Για σήμερα λοιπόν έχω φέρει εκεί στο φορτηγάκι ένα πλήρες οικοσύστημα. Για καλά, όχι! Ναι ρε φίλε, το είχα ζητήσει, το είχα ζητήσει. Είμαι ξετρελαμένη. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Όλα καλά μέχρι που μπήκες εσύ κι από την ώρα που σε είδα έχω τελώς τρελαθεί. Δεν είναι το γούστο που γίνεται σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είναι καλά. Να σου πω ακριβώς τι θέλω. Να φύγει λίγο Σάσα, να κάτσω κάνα 2 εβδομάδες να κουστάρω. Λίγο χώστησα, δεν με γεμίζει κάτι περίεργο. Τα λόγια που μου είπε η Μαρία στο γράμμα για όλους μας συγκίνησε. Είπα κάτι στο τραπέζι ότι εάν φτάναμε μαζί στο υλικό, ήξερε ότι δεν μας ενδιαφέρει ποιο θα βγει πρώτος ή δεύτερος. Μπορεί το έπαθλο να ήταν μισό-μισό. Ορίστε. Ναι. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Ναι, εννοείται. Και απλά σε μια συζήτηση της λέω: Μαρία, είμαι τόσο σίγουρη για σένα, πιο πολύ από μένα, που αν παίρνε στα χέρια μου τα 100 χιλιάρικα θα έκανε έτσι κράκ και θα τα έβγαινε. Και τα 100. Και τα 100. Χθες το βράδυ ήταν ένα πολύ όμορφο βράδυ για μένα, γιατί ήταν το τελευταίο μου βράδυ στο κομμάτι του αρχηγού. Σηκώθηκα το πρωί, όπως σηκώνομαι την ώρα που ξημερώνει, νύχτα είναι ακόμα. Πολύ λάσπη, τα ζώα μας ήταν μέσα, όλα μια χαρά. Το μόνο μας πρόβλημα είναι η λάσπη. Όλα τα υπόλοιπα είναι, δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Μέσα θα βάλουμε. Δεν έχουμε ούτε ένα ξύλο, παιδιά. Και μισό. Μια πολύ βροχερή νύχτα έχει περάσει, η μέρα έχει έρθει, αλλά συνεχίζεται η βροχή. Μας έχει πιάσει εξαπίνης, δεν προλάβαμε να κόψουμε πάρα πολλά κούτσουρα ξύλα για τη σόμπα. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει. Και τι θα βάλουμε, τα σανίδια μόνο. Για λίγο και μετά βλέπουμε, ναι. Οπότε ξύλα γιοκ. Οι καφέδες back to back. Πανέρχονται. Πανέρχονται και σε λίγο θα σβήσει φωτιά και δεν θα υπάρχει κανένας να πιει. Και όποιος πρόλαβε τον καφέ του ήπιε. Εν τω μεταξύ, ήταν τόσο δυνατή η βροχή το βράδυ που δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τη φασαρία που έκανε. Ήταν απίστευτο. Παρ' όλα αυτά, στη Φάρμα και βροχερά, έτσι, είναι πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει δηλαδή, ενίοτε. Αρκεί να κρατήσει για λίγο. Να τη φύσω τη μια πάνω, μια κουβέρτα. Την μπλε την πήρα. Και οι άλλες δύο είναι τέτοιο, να την αφήσω τη μια πάνω. Ας τις όλες, έτσι κι αλλιώς πάλι εκεί θα είσαστε. Θα είναι. Δεν κοιμάμαι εγώ πάνω. Πάλι εκεί θα είσαστε. Να τις πάρω κάτω και τις λιώ. Άσε τη μία πράσινη στρωμένη. Εντάξει. Και βλέπουμε. Σε λίγο θα έρθει ο Μιχάλης με το γράμμα που έχει αφήσει η Μαρία.
Νομίζω δεν περιμένουμε εκπλήξεις. Ή ο Βασίλης ή η Σάσα θα είναι ο επόμενος αρχηγός. Αυτά είναι τα άτομα που ήταν κοντά η Μαρία και ξεκάθαρα θα είναι ένας από τους δύο. Μπιλί. Τι είναι. Η Σάσα μου ζήτησε 2 φορές χθες το βράδυ και σήμερα το πρωί αν βγω αρχηγός να της δώσω τη μαύρη πέτρα. Θα μου είναι πολύ δύσκολο να δώσω το στη Σάσα, νομίζω θα διαφωνήσω, αλλά και πάλι θα έχω χρόνο να το σκεφτώ. Δεν υπάρχει, δεν τίθεται θέμα. Το παιδί είναι ηλίθιο. Είναι θέμα στρατηγικής. Άλλοι λένε ναι, άλλοι όχι. Είσαι ηλίθιο. Μπορείς να πω ότι είσαι σήμερα ναι ή ένα όχι. Με ένα ναι ή με ένα ναι. Ναι. Είναι θέμα στρατηγικής τα παιδιά. Τι εννοείς. Είμαι διπλωμάτης άνθρωπος. Έτσι έχει πει η φίλη μου Αγγελική. Άρα συνεχίζω να είμαι διπλωμάτης. Έκανα μια συζήτηση με τον Βασίλη. Αυτό το κάθε εβδομάδα που προσπαθώ να του διευκολύνω, θα μου δώσει τη μαύρη πέτρα. Του παρακαλάω και δεν μου τη δίνουν, δεν το έχω καταλάβει. Και μου λέει ο Βασίλης, ούτε να το σκέφτεσαι. Δεν ξέρω. Δηλαδή, μήπως το βλέπουν. Ξέρω εγώ. Άμα φύγω, πρέπει κάποιος να το κάνει σε στρατηγική, να ζητάει τη μαύρη πέτρα και δεν μου την παίρνει ποτέ. Σήμερα μπορεί να γίνει μονομαχία με ποιον να φύγω. Τώρα. Τώρα σε μισή ώρα, να είμαι σπίτι μου. Ούτε καν. Δεν κάνω καν σπίτι, δεν με ενδιαφέρει καν. Ναι, αυτό, έλα, πέτραψα, τη χάσαμε, άντε, γεια. Μπορώ πονάω, έχω μοραγία, πρέπει να πάω αυτό και δεν γίνεται και δεν... Άντε, μισό, αφού δεν μπορείς και δεν αντέχεις, σήκω, φύγε. Δεν κάνει για σένα εδώ μέσα, δεν μπορείς. Δηλαδή, τι. Αχ, γεια μα. Και τον άλλο, μα... Αυτό με... Κρίμα, ρε, μα. Αλλά να πεις τι μυαλό, άλλο αυτό, άλλο το αυτό εδώ. Αλλά ξέρεις τι θέλει τώρα, Θέλει 1, 2 και άλλος 1, 3, μπαπ στην κεφάλα. Έστω δεν είπα. Ναι, θα γίνει όμως τώρα, γιατί είμαι παρμένος. Σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα, χωρίς τη Μαρία, χωρίς να μου κάνει την υπνοθεραπεία που μου έκανε, για να με ξυπνήσει. Πήρε τη θέση της ο Μάνος αυτή τη φορά. Με έπαιρνε τα δικά του. Ωραίος ο Μάνος. Εντάξει είμαστε. Όχι. Να δω τι αποστολή θα δώσει. Πώς θα τη βγάλουμε. Λογικά, άμα είναι κακοκαιρίες, θα δώσει κάτι να μπορούμε να δουλεύουμε. Βάσει ατόμων, λέω. Μην νομίζεις ότι είναι λίγες δουλειές, δηλαδή τώρα ακόμα έχουμε καθάρισμα. Καλά, η πόρτα είναι... Το μειωνόμαστε τώρα. Εντάξει, κάνουμε όλοι μαζί. Κάθε που μειώνεται 2 χιλιάρια, είναι και χειρότερα να τις βάλουμε μέσα. Νομίζω το έχουν καταλάβει όλοι, θα προσπαθήσουν λίγο περισσότερο όλοι, να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε. Να πούμε στη διαδικασία. Στο σημείο που είμαστε δεν υπάρχει ένας μόνος του και άλλοι. Βέβαια. Και εδώ και καιρό είναι αυτό. Όλοι αλλά... και όλες. Και αυτό γίνεται πολύ καιρό τώρα. Το ξέρω, ρε Μάρα. Ναι, απλά δεν ξέρεις. Την πρώτη μέρα είμαστε. Δεν λες εγώ να πάω να κάνω, να φύγω, να δεν με νοιάζει, να αγωνιστώ, να το παίξω. Αλλά όχι να βλέπω να τώρα κοπροσκυλιάζουν κάποιοι, θα τα ανεβάσουν στη δημοκρασία. Έχουν πει, η κούραση μετράει στην αρχή. Ναι, ρε φίλε. Δεν αντιλέγω μαζί σου. Η απουσία της Μαρίας έχει φανεί ήδη. Οι 3 άντρες, 4 που είμαστε δεν φτάνουμε. Πρέπει να πάρουν μέρος και οι γυναίκες που θα πρέπει και να μαγειρέψουν κιόλας. Αχ, την κάνει μπάνιο. Εκεί ήταν, κοίτα. Σόμπαδες. Γιατί τη γλύφει. Καθαρίζονται. Αχ, τι καλές. Όλη την ημέρα αυτό, όλη την ημέρα. Το μοσχαράκι έχει γίνει πανέμορφο. Κουκλάτσι είναι. Καλημέρα.
Έπιασε βροχή στον δρόμο. Όσο θα είμαστε μέσα, θα φτιάξουμε... Μα εγώ δεν στάθηκα. Σαν πουλί στην αγκαλιά σου, ήρθα και ζεστάθηκα. Το βράδυ θα το φτιάξω. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Hello! Καλή εβδομάδα. Τι καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα, ναι. Συγχαρητήρια στον νικητή, τον Κωνσταντίνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μιχάλη. Το θηρίο. Έσκησες. Ό,τι μπορούσα έκανα. 3 στα 3. Δεν πρέπει να σε λένε κουτσαβάκι, πρέπει να σε λένε γιγαντάκι. Όπως θέλετε, εγώ κοιτάω σε όλα. Έχεις κάνει θριάμβους. Γιγαντάκης από σήμερα λοιπόν. Οι κυρίες τι κάνουν του καταστήματος? Να μαγειρεύουνε. Τέλεια κάνουνε. Φανταστικά. Τι γίνεται, Τι γίνεται? Τι γίνεται, Μιχάλη? Φτάνει ο Μιχάλης μας να μας φέρει το γράμμα για τον καινούριο αρχηγό. Θα έλεγα μέχρι χτες την ώρα της μονομαχίας ότι η Σάσα έπαιζε πολύ να είναι η επόμενη αρχηγός. Είναι πολύ φίλοι, ήταν πολύ κοντά με τη Μαρία. Αλλά μετά το τελικό σκορ του αγώνα και από τα συμφραζόμενα της Μαρίας, παίζω πολύ τον Βασίλη να είναι αρχηγός. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Όλα καλά μέχρι που μπήκες εσύ κι από την ώρα που σε είδα έχω τρελαθεί. Δεν είναι το γούστο που γίνεται σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είναι καλά. Να σου πω ακριβώς τι θέλω. Να φύγει λίγο Σάσα, να κάτσω κάνα 2 εβδομάδες να κουστάρω. Λίγο χώστησα, με γεμίζει κάτι περίεργο. Τα λόγια που μου είπε η Μαρία στο γράμμα για όλους μας συγκίνησε. Είπα κάτι στο τραπέζι ότι εάν φτάναμε μαζί στο υλικό, ήξερε ότι δεν μας ενδιαφέρει ποιο θα βγει πρώτος ή δεύτερος. Μπορεί το έπαθλο να ήταν μισό-μισό. Ορίστε. Ναι. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Ναι, εννοείται. Και απλά σε μια συζήτηση της λέω: Μαρία, είμαι τόσο σίγουρη για σένα, πιο πολύ από μένα, που αν παίρνε στα χέρια μου τα 100 χιλιάρικα θα έκανε έτσι κράκ και θα τα έδωσε. Και τα 100. Και τα 100. Αστελνέ, καταρχήν συγχαρητήρια για την αρχηγία σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έμαθα ότι κερδίσατε το έπαθλο. Ποιο είναι το έπαθλο? Πιζάμες και ρόμπι. Πιζάμα πάρτι. Πάρτι, λέει, στην επόμενη αρχηγία που θα μπει, θα έχουμε κερδίσει. Πήραμε τις πιτζάμες, πήραμε. Πού είναι η πιτζάμα? Δείξτε μια πιτζάμα, ρε παιδιά. Στα δωμάτια μου. Αυτά είναι τα ριχτάρια. Σεντόνια είναι αυτά. Αυτά είναι τα σεντόνια, τα οποία θα κάνουμε στρωματσάδα κάτω. Φανέ μου, τι πιστεύεις ότι λείπει από το πιτζάμα πάρτι? Πίτσες και μουσική. Και μπύρες. Πίτσες, μουσική και μπύρες. Σάσα μου, τι τραβάει η καρδούλα σου? Θα ήθελα μουσική και μπέργκερ. Λοιπόν, έχουμε πλούσια δώρα και πολλές εκπλήξεις αυτή την εβδομάδα. Έχετε μείνει 7, ο δρόμος προς τον τελικό δυσκολεύει. Για σήμερα λοιπόν, έχω φέρει εκεί στο φορτηγάκι ένα πλήρες ηχοσύστημα για καραόκι. Το είχα ζητήσει, το είχα ζητήσει. Είμαι ξετρελαμένη. Εκτός αυτού λοιπόν, σύμφωνα με το έπαθλο που κερδίσατε, ο καινούργιος αρχηγός λοιπόν θα μπορεί να έχει 2 ευνοούμενους κάθε μέρα. Διαφορετικούς. Διαφορετικούς. Και οι ευνοούμενοι, αφού με είδατε ότι ήρθα χωρίς κουτί σήμερα, εκτός από τις ανέσεις, τα μπάνια, τα ζεστά νερά, τα τζάκια και όλα αυτά. Μ' αρέσει ο τρόπος που μιλάς. Κάθε βράδυ οι 2 ευνοούμενοι θα έχουν μαζί με τον αρχηγό και από ένα μπέργκερ τεράστιο. Όχι, θα κλάψω. Πλάκα κάνει. Δεν κάνω πλάκα. Τι είπες τώρα! Μπέργκερ! Δεν παραμοιράζω. Δεν είναι καλά. Κάτσε, Σάσα, μπέργκερ. Μόνο εγώ ζητάω το Με μπέργκερ εδώ πατάτες μέσα. και έτσι. Τι γίνεται? Με απ' όλα. Άρα λοιπόν, έχετε κερδίσει πιτζάμες, μπουρνούζια, καραόκε, μουσική, Μπέργκερ. Σνακ. μπέργκερ, σνακς Αναψυχικά. και φυσικά είστε αυτήν την εβδομάδα όλοι ευνοούμενοι. Όταν λοιπόν λέμε και τι φανταζόμαστε να φάμε πρώτα μόλις βγούμε από εδώ,
Μόνο η Σασάρα παρακαλάει για ένα μπέργκερ. Και ο κλήρος πέφτει στη Σασάρα. Δεν θα μας φέρουν πίτσες, δεν θα μας φέρουν μακαρονάδες, αλλά θα μας φέρουν μπεργκεράρες. Μόνο που το άκουσα, σηκώθηκα όρθια, ήθελα να αρχίσω να τρέχω πάνω στο τραπέζι, πασαρέλα το γνωστό, εντάξει, τώρα το έχουμε βρει, και να πέσω πάνω στο Μιχάλη και να του λέω ευχαριστώ. Μπέργκερ, ρε φίλε, πω, δεν είμαι καλά. Νομίζω ότι μπορώ να βάλω και τα κλάματα, γιατί και την προηγούμενη φορά κάτι τέτοιο έπαθα, μόλις το είδα και άρχισα να τρέμω. Αστυνέα άργησε, αλλά η αρχηγία σου στέφθηκε με φοβερή επιτυχία. Δόξα τω Θεώ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια επίσης στον Κουτσαβάκη για την τρίτη νίκη του. Συγχαρητήρια και στη Μαρία για την προσπάθειά της. Καλή δύναμη στη ζωή της, να χαίρεται τα παιδιά της. Μεγάλη απώλεια για τη Φάρμα, η Μαρία. Πώς την είδες την απώλεια της Μαρίας, για πες μου. Εντάξει, έκανε σχεδόν τριπλή δουλειά μέσα στη Φάρμα και τώρα πρέπει να αναπληρώσουμε το κενό της όλοι. Και εκτός αυτού ήταν μια έντονη παρουσία, ακόμα και ξέρεις, κάποια στοιχεία που ήταν λίγο ψιλοπερίεργα και αυτά θα μας λείψουν. Ήταν ζωντάνια. Εμένα τουλάχιστον με ξυπνούσε κάθε μέρα, λέγαμε τα δικά μας και ήταν μια δυνατή προσωπικότητα και αγόρασα από αυτήν πάρα πολλά πράγματα σε γνώσεις ως προς τη φύση και όλα αυτά. Και θα είναι από τα πρώτα άτομα που θα τα κυνηγήσω όταν βγω έξω να τα βρω. Αστιθέ. Δεν ακούω τις φωνές της. Δηλαδή, ερχόταν, πάει μέσα συνέχεια. Ήταν πολύ ζωντανή η Φάρμα. Νομίζω ότι είναι απαραίτητες τέτοιες προσωπικότητες για να παιχνίδι. Ναι, ήταν και ο πιο αγαθός άνθρωπος που υπήρχε στη Φάρμα μέσα. Καθαρή ψυχή εννοείς. Ναι. Σάσα που έμαθα, συγκινήθηκες ιδιαίτερος. Περίεργο για τη Σάσα. Για μένα ήταν ό,τι πιο δύσκολο. Γιατί η Μαρία ήταν το άτομο το οποίο έλεγα από την αρχή ότι θα πάει τελικό. Ήταν το άτομο που κοιμόταν και δίπλα μου. Ήταν το πρώτο που έβλεπα όταν ξυπνούσα και το τελευταίο όταν κοιμόμουν. Με τη Μαρία είχαμε ένα πολύ όμορφο δέσιμο. Μου λείπει ήδη πάρα πολύ. Σήμερα ειδικά την ψάχνω συνέχεια με το μάτι μου και λείπει πάρα πολύ. Ποιος νιώθει έτοιμος και ποιος θέλει την αρχηγία αυτήν την εβδομάδα? Με τα μπέργκερ εγώ. Εγώ με τον Μιχάλη δεν έχουμε γίνει αρχηγοί από παίκτη που έχει αποχωρήσει. Εγώ έχω γίνει αρχηγός από την αρχή με ομαδική ψηφοφορία στο τραπέζι. Εγώ και ο Μιχάλης νομίζω δεν έχουμε κάνει αρχηγοί από παίκτη που αποχώρησε. Θα διαβάσουμε το γράμμα λοιπόν. Έτσι θα το κάνουμε λίγο. Αχ, έχει αφήσει και καρδούλες. Το γράμμα λοιπόν θα το διαβάσει η Σάσα. Πώς έγραφε θα διαβάσω, όλοι με βάζουν να διαλέξω. Παρακαλώ, καθίστε. Κάτσε, θα έρθω να κάτσω δίπλα σου. Όχι. Λίγα έγραψε. Ολόκληρο παραμύθι. Μωράκια μου όμορφα, σας ευχαριστώ πολύ για όλο αυτό το όμορφο ταξίδι που μου χαρίσατε. Σας αγαπώ τον κάθε ένα σας ξεχωριστά. Σάσα μου, Σασάρα μου, μωρό μου όμορφο, ομορφιά μου. Σ' αγαπώ, σε λατρεύω, είσαι η θεά μου. Όταν θα βρεθούμε έξω θα δεις πώς πραγματικά άξιζε το κόπο που με γνώρισες και εγώ γνώρισα εσένα. Θα προσεύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες στη ζωή μου. Φανή μου, γλυκούλα μου, χάρηκα πολύ, πολύ που σε γνώρισα. Συγγνώμη που κάθισα τόσο λίγο. Το λέω αυτό γιατί ήθελα πολύ να σε ακούω να μιλάς. Και να σε γνωρίσω. Σε λατρεύω, είσαι έξω καρδιά, σ' αγαπώ. Σουλεϊμάν μου, σε λατρεύω καρδιά μου. Θέλω να ξέρεις μόνο πως ο Κωνσταντίνος σε λατρεύει. Παρόλο τους ακομούς σας, είναι ένα καταπληκτικό παιδί γεμάτο αγάπη για όλους. Μάνο μου, καλέ μου, γλυκέ μου, από σένα έμαθα πολλά. Σε ευχαριστώ πολύ πολύ που μου έδωσες χρώμα εκεί που ξεθόριασε η ψυχή μου. Σίγουρα έξω θα σου στέλνω πράγματα και ζεστό ψωμί. Η Μαρίτσα από το χωριό θα δεις και θα γελάς. Κουτσαβάκι μου, ζωή μου. Ζωή της Φάρμας. Θέλω να συνεχίσεις να είσαι ο εαυτός σου. Είσαι ό,τι πιο όμορφο έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Με έκανες πάντα να γελάω. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε περιμένω στο σπίτι μου μαζί με την παρέα σου να έρθεις να κατασκηνώσεις. Όποτε θες. Μιχάλη μου, αγορίνα μου, σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για όλα. Όλα αυτά θα μείνουν φυλαχτό στην ψυχή μου. Σε ευχαριστώ πολύ που με έκανε σωστό άνθρωπο όταν έλεγα βλακίες.
Σε λάτρεψα. Ευαγγελία, σου έρχομαι, θα τη δω πρώτη. Βασίλη, εγώ δεν τα κατάφερα να φτάσω μέχρι το στόχο μου. Θέλω όμως εσύ να καταφέρεις να φτάσεις τόσο ψηλά. Θέλω να πάρεις το έπαθλο, γιατί το αξίζεις, γιατί είμαστε και οι δύο πολύ φτωχά παιδιά. Το έχεις ανάγκη, καρδούλα μου. Σε αφήνω αρχηγό. Σ' αγαπώ πολύ. Συγγνώμη που δεν κατάφερα να στο δείξω ποτέ. Ξέραμε πως όταν θα υπήρχε ανάγκη, θα ήμασταν μία γροθιά, μαζί. Φτάσε ψηλά. Σας αγάπησα τόσο πολύ. Θέλω να έρθετε όλοι μαζί στο φτωχικό μου και να σας δείξω την πραγματική Μαρία. Εδώ το έχασα. Δεν ήμουν εγώ. Συγγνώμη από όλους και ένα μεγάλο σ' αγαπώ. Φτάνει τώρα. Πάω να πάω φαγητό. Η γλυκούλα, μωρέ. Να αγαπιέστε. Μπράβο, λοιπόν. Μπράβο, Βασιλάρα μου. Τελικά, Το πιο όμορφο γράμμα. τελικά νομίζω ότι η Μαρία σας συγκίνησε όλους. Πολύ γλυκούλα. Καλός άνθρωπος. Καλός άνθρωπος. Σωστός άνθρωπος, νικήτρια όχι του παιχνιδιού, αλλά και της ζωής. Βασίλη μου. Τώρα η Μαρία με αυτά που είπε ήταν η πρώτη κοπέλα που όταν περάσαμε την πύλη, λίγο πριν την περάσουμε, μιλήσαμε. Κατάλαβα την πρώτη στιγμή ότι είναι μια γυναίκα η οποία δεν έχει τις ανέσεις που μπορεί να έχει κάποιος άλλος παίκτης εδώ μέσα και γενικά άνθρωπος. Όταν ακούω ότι έχει μια οικογένεια η οποία έχει τραβήξει τέτοια πράγματα, δέθηκα μαζί της πνευματικά. Αυτό θέλω να της πω, ένα μεγάλο ευχαριστώ και για την αρχηγία, είναι πολύ σημαντική. Δεν ήθελα να φύγει, ήθελα να φτάσουμε μαζί στο τελικό και είναι κάτι το οποίο μπορώ να το πω. Εάν ήμουν εγώ διάδα, δεν ξέρω πώς θα πάει το παιχνίδι, με τη Μαρία, το έπαθλο όποιος και να βγει θα ήταν μισό-μισό. Σημαντικό αυτό που λες. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς το είδες το γράμμα της Μαρίας? Το Μαριού, ξαναλέω άλλη μια φορά, είναι μια ψυχούλα. Είναι τόσο ένα καλός άνθρωπος. Και στη ζωή δεν πρέπει να είσαι τσεχάμε καλός. Γιατί υπάρχουν πειράγχας που λέω εγώ και προσπαθούν να βρουν τη στιγμή να παίξουν με την ψυχολογία σου και να σε φάνε. Κουτσαβάκη, σε είδα κρύφο, συγκινήθηκες. Τι να πω, εντάξει. Αισθάνομαι και λίγο ψηλό ενοχές εντός εισαγωγικών. Γιατί είχα δηλώσει και στα παιδιά εδώ πέρα πριν κάποιες μέρες και στον εαυτό μου το είχα πει ότι δεν θα ήθελα να στερήσω το έπαθλο και τον προορισμό κάποιων παιχτών να φτάσουν στο έπαθλο. Νομίζω ότι δεν πρέπει να έχεις καμία ενοχή. Έπαιξες παλικαρίσια και στα ίσια, όπως και η Μαρία θα ήθελε την παραμονή της. Έτσι ήθελες κι εσύ. Και όταν μπαίνετε στον αγώνα πρέπει να τα δίνετε όλα, ό,τι έχετε μέσα σας. Φοβερή απόδειξη ο φίλος μου Βασίλης που νίκησε ένα γίγαντα κυριολεκτικά. Άλλη μια απόδειξη ο Κουτσαβάκης, ο οποίος κέρδισε σε 3 μονομαχίες. Φοβερό, έτσι. Έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ. Συνεπώς, νομίζω ότι πρέπει να είσαι περήφανος και χαρούμενος. Ναι, γι' αυτό. Και να μην έχεις ενοχές. Λοιπόν, Αστυλνέ μου, αρχηγάρα μου και πάλι συγχαρητήρια. Βασίλη, καινούργια αρχηγέ, επίσης συγχαρητήρια. Θα πάμε έξω τώρα με τα διάβροχα, στο φορτηγάκι, για να κουβαλήσουμε τα μηχανήματα, για να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ. Θα σας αξίζει. Είμαι ο αρχηγός αυτής της εβδομάδας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Μαρία. Έχει πει και έχει γράψει τα καλύτερα λόγια για μένα, αυτά που περίμενα να ακούσω. Μέσα στο παιχνίδι είχαμε δεθεί πάρα πολύ. Ναι, μεν χάσαμε τον δρόμο μας κάποια στιγμή, αλλά ήμουνα πάντα εκεί και αυτή ήταν πάντα εκεί για μένα. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μου λείψει, αλλά ξέρει ότι τα λόγια που της είπα πριν αποχωρήσει θα τα θυμάται για μια ζωή και ότι έχω πει το κάνω πράξη. Λοιπόν, παιδιά, καλή διασκέδαση. Μιχάλη, ευχαριστούμε για όλα. Mike, love you. Την αγάπη μου, καλά περάστε. Να είσαι καλά. Αστυνέ μου, καλά περάστε. Μπορείς, Με το καλό. Αχ, να σου πω, πες το Βασίλη, αν θέλει, το 2-2-2 οι ευνοούμενοι που θα πηγαίνουνε, να το κάνουμε με φίλους. Δηλαδή η Σάσα με τον Μπέλεκ
Α, έτσι. Ο Κούτς με το Μάνο και εγώ μαζί σου είμαστε. Δεν θέλω να συμπτυσάσω. Δεν μπορώ, νομίζω ότι κουράζομαι πολύ. Πυρ. Την αγαπώ, τη λατρεύω, αλλά εγώ έχω μάθει ησυχία. Ζαλίζομαι ενίοτε. Κανένα πρόβλημα. Ιδανικά θα ήθελα να είμαι με τον Βασίλη και τον Αστρινό. Νομίζω ότι είναι το πιο ενδιαφέρον δίδυμο να καθίσεις να μιλήσεις για πάρα πολλά πράγματα και μου φαίνεται πιο εγωιτευτικό απ' όλα. Λοιπόν, δεν υπάρχει αρχηγός σε θέμα μαζί, να είμαστε όλοι μαζί, να διασκεδάσουμε, ας το πιτζάμα πάρτι και κάθε βράδυ ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Δεν θέλω να ακούσω από κανέναν τη λέξη αρχηγό. Είμαστε 7 άτομα εδώ, έχουμε φτάσει όπου έχουμε φτάσει. Ένα χειροκρότημα για τη Μαρία, πρέπει. Μαράκι! Και στον Κωνσταντίνο που κέρδισε. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν νιώθω αρχηγός. Θα μπούμε όλοι μαζί στις δουλειές. Θα τα πούμε όμως και μετά αυτά για τις δουλειές. Πάει αυτό το κομμάτι. Αυτό το διαόλι θα το χρησιμοποιήσουμε το βράδυ. Είναι πάρα πολύ ωραίο, εμένα μου αρέσει. Όποιοι πονάνε όμως και δεν θέλουν να φέρουν πολλές γύρες και να χορέψουν, θα προσέξουν. Εγώ προσωπικά πρώτος, γιατί δεν είναι μόνο εδώ η φάρμα, είναι και ο Χειρώνας. Έτσι. Στην ασυλία θα είστε όλοι ξεκούραστοι. Θα το κρίνω εγώ πώς θα είστε όλοι ξεκούραστοι για να παλέψετε την ασυλία. Και να έρθει ο πιστάτης και να δούμε την αποστολή. Τίποτα άλλο. Τώρα, όποιος έχει σκοτεί νωρίτερα, ή ο Μάνος, ή ο Μιχάλης, ή η Φανή που σκόνεται νωρίτερα, και εγώ εννοείται, η φωτιά είναι το πρώτο. Λοιπόν, τα ζώα να ταΐζονται πρώτα για να έρθει μετά να αρμέξουμε. Είναι και ο Κωνσταντίνος, αφού θέλει να αρμέγει και είπε ότι θα μπορέσει να αρμέγει τουλάχιστον τα πρόβατα ή να βοηθήσει και το πρωί και το. Και απογεύματα και πρωί μπορεί να αρμέξει. Έχω όρεξη εγώ να πάω να αρμέξω εγώ το πρωί. Να σου πω, το έκανα εγώ. Όχι, εγώ παιδιά, άμα με ξυπνάτε. Κοίταξε, οι δουλειές θα μπουν στον τύπο. Όχι να ανοίγει μια πολλά, άντε σίγουρα και φεύγει. Πείτε μου κάνα δύο λογάκια, εγώ ξυπνάω τη ώρα. Ξυπνάω εγώ προσωπικά όλη τη βδομάδα. Η σχέση μου με τον Κωνσταντίνο νομίζω ότι είναι καλή. Δεν ξέρω αν αυτή η αλλαγή είναι για λίγο καιρό ή είναι επίτηδες, προς εμένα τουλάχιστον. Θέλω να είναι δημιουργικός και να έχει ελευθερία. Αλλά αυτό μέσα σε ένα παιχνίδι σαν τη φάρμα την αποκτάς από μόνος σου. Όπως αποκτάς και το σεβασμό τους παίχτες. Στον Κωνσταντίνο δεν θα έδινα τη πέτρα ποτέ. Σεβάστηκα που δεν μου έδωσε εμένα τότε, αλλά και πάλι μονομάχησε. Όπως σου βγει, δεν θέλω ούτε να σε επηρεάσω, ούτε να σου πω τι θα κάνεις. Εσύ έχεις δηλώσει και διαθέσει μέσα στην πριν εβδομάδα. Δεν είναι ότι δηλώνει άλλος ότι θέλω να μονομαχήσω ή θέλω να αποχωρήσω. Και η Σάσα, πριν καν γίνω αρχηγός σου, δεν είναι φίλε αυτή τώρα η εύκολη λύση να δεχτώ κάποιον που μου λέει. Και εγώ στο Φανή της λέω πήγαινε δώστε μου. Τι να της έλεγα. Ήθελα να μπω και εγώ, μπήκα. Εγώ αυτό που θέλω να γίνονται δουλειές, όλοι το θέλουμε. Όπως και σήμερα, να μην έρθει ο Μιχάλης και είμαστε. Το να έχει μείνει λίγο είναι ο Μιχάλης. Εγώ είμαι κάθετος και το είναι αυτό που στεναχωριέμαι γιατί δεν θέλω να μην το βλέπουμε. Υπάρχουν άτομα που δεν έχουν ούτε προθυμία γενικότερη και είναι λίγο. Εντάξει, και εσάς δεν δουλεύει στο Σταύρο για αυτά, το ξέρουμε αυτό. Αλλά και επειδή έχει τα μητρικά της σήμερα, είναι λογικό να την ξεκουράσουμε και τη Φανή. Η Φανή ήρθε το πρωί, τα ήσαμε μαζί, μια χαρά, το πήρε χαμπάρι. Το πρωί ξυπνάμε. Ρίξτε το όπως δεν χρειάζεται δηλαδή να ξυπνήσει ο αρχηγός ή να είναι. Ναι. Καταλαβες. Ή να κάνει ο αρχηγός το πρώτο βήμα. Αυτό θέλω να καταλάβουμε. Θα τα πούμε όλα. Όχι, τι τα θέλει πάλι να κάνω. Σύλλα βλέπω. Έφτασε ο επιστάτης, καλημέρα. Καλημέρα Βασίλη. Καλώς το. Καλημέρα. Ποιος είναι εκεί μέσα? Συγχαρητήρια Κωνσταντίνε για την παραμονή σου καταρχάς. Τι κάνετε παιδιά, πώς είστε? Πολύ καλά. Όλα καλά. Και μείναμε 7, Ναι. Λιγοστεύουν. Ολοκληρώθηκε παιδιά με επιτυχία η προηγούμενη εβδομάδα με αρχηγό τον Αστρινό. Σήμερα θα ολοκληρωθεί και το έπαθλο το βράδυ. Αστρινέ μου. Τέλεια. Έμαθα ότι ήρθε και ο Μιχάλης. Τι σας έφερε? Καραόκε. Εντάξει, στο βίντεο το μουστάκι μου για τα τραγούδια πάλι που θα πω απόψε. Θα πεις? Θα μερακλωθώ. Ναι. Ανυπομονώ πραγματικά να σε ακούσω. Είσαι και καλήφωνος. Και οι μποντικούς λέει πεγάμε θα ξεφανιστούνε. Έχω μάθει ότι έχει κάτι ωραία disco 80s. Για πες, θυμάσαι κανένα τραγούδι? Άσε με βρε Κάτι Βασίλη. cool και τέτοια, Sherry, Sherry lady. Θα θυμάσαι? Δεν είμαι τόσο λαπάλιος. Όχι. Με μουστάκα, Σωτήρη μουστάκα εκεί στην ταινία, θυμάσαι? Τα έβλεπα. Το ροζ γάτος νομίζω. Μάνο, ροζ γάτος. Μόνο θυμάσαι κανένα τραγουδάκι καλό εκεί disco 80s? Πάρα πολλά. Τώρα δηλαδή μέσα που έριξα μια ματιά είναι πάρα πολλά. Για ρίχνει ένα. Έχουμε χρόνο. Και από Daddy Cool και το... Πώς πήγαινε?
First Daddy year. cool. Ναι, είναι. Έτσι, ναι. Σε squeeze like. Πώς πήγαινε κάπως έτσι. Μέσα είδα το... Δεν πάρω. Έτσι με κριτική προφορά. Ναι, το Daddy. Daddy cool. Το κεφάλι, και το κεφάλι. Daddy. Θα του πάω και θε. Πάμε. Μέσα πέτυχα το κομμάτι που είναι το... Δεν είσαστε καλά. Σας έλα, θα σας ανεβάσουμε τη διάθεση. Έχουμε ξεκινήσει με Daddy cool, με Sherry. Ναι, και πέτυχα το You're my heart, You're my soul. Πάμε έχουμε ξεφύγει. Το You're my heart, You're my soul. Πέτυχα το Total Eclipse of the Heart. Έχει πάρα πολλά μέσα. Λοιπόν, Κουτσαβάκι, έχεις την ατάκα, πάμε. You're my heart, you're my soul. Δεν τα ξέρεις. Αυτά τι σχέση έχουν με τη φάρμα, ρε Βασίλη. Δεν έχω καταλάβει. Όλα έχουν σχέση με τον πιτζάμα πάρτι, εδώ τα πάντα επιτρέπονται. Ό,τι Δεν δίνετε ξέρουν. Κουτσαβάκι στη Δεν φάρμα, ξέρουν. stay in φάρμα, τέλος. Αν να φέρουμε κλαρίνα εδώ και βιολιά, να πούμε να Κάτσε, μπορεί να έρθει και αυτή τη στιγμή κάποια στιγμή. Παιδιά, εύχομαι πραγματικά να διασκεδάσετε με την ψυχή σας, να περάσετε ωραία, το αξίζετε και με το παραπάνω. Όμως τώρα θα πάμε στην καινούργια μας αποστολή. Πριν πας στην καινούργια σου αποστολή, αφού έχεις συμβάλει σε αυτό το δώρο και είπες ότι για μας και το καραόκε Θες να έρθω, που δεν το πες την ξέραμε. αλήθεια. Όχι, δεν θα έρθεις. Θα κλείσεις τα μάτια σου για λίγο. Ναι. Κάτσε να γυρίσω και πλάτη. Και ό,τι θες κάνε μες στην πορεία. Ναι. Από όλη Και την εγώ. ομάδα, για όλο αυτόν τον καιρό που μας παιδεύεις, αλλά μας δίνεις συγχαρητήρια. Αυτό είναι από όλη την ομάδα. Έτσι. Χωρίς αγκαλιά. Οι άντρες οι αληθινοί και κλαίνε και αγκαλιάζονται, να ξέρεις. Έλα, Βασίλη. Συνονόματε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το κρατήσω. Είναι συναισθηματικό αυτό το δώρο, παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Πάμε τώρα όμως στην καινούργια αποστολή. Με το λουλούδι στο χέρι. Εδώ, παιδιά, στη φάρμα από την πρώτη στιγμή υπάρχουν puzzle. Διάσπαρτα παντού. Που αυτά κάποια στιγμή θα ενωθούν όλα μαζί. Πάνω εκεί βλέπετε ότι υπάρχει μια τροχαλία. Από την Την πρώτη. έχετε δει? Τι βέβαια. Αυτή η τροχαλία, λοιπόν, παιδιά, Κάτι σέρνει. θα φτιάξετε εσείς ένα βαγονέτο και θα το τραβάτε. Θα διευκολύνει τη ζωή σας εδώ μέσα. Να μετακινείτε, να ανεβοκατεβάζετε τα πράγματα που θέλετε. Εκτός από το βαγονέτο, παιδιά, τα γουρνάκια σας θα θυμάσαι ότι μεγαλώνουν σιγά-σιγά. Μεγαλώνουν και έχουμε δει ότι εκεί πέρα κάτι είναι να φτιαχτεί. Μπράβο. Κι άλλο Το οποίο puzzle δεν έχουμε εκεί. καταλάβει. Θα φτιάξουμε ένα καινούργιο σπίτι, παιδιά, για τα γουρνάκια. Ωραία. Εντάξει. Μια χαρά. Και τι άλλο λοιπόν θα κάνουμε. Αυτό το σειρματόσχηνο εκεί δεν πρέπει να βγει. Τι λέτε, ή να μην βγει. Το πλέγμα. Ναι, Και πρέπει να να βγει. βάλουμε φράχτη. Πρέπει να βγει, θα βάλουμε τάβλες ή ό,τι άλλο θες εσύ. Να τα αφήσουμε, λέτε, και να βάλουμε και τάβλες. Ας το Εγώ λέω, αφήσουμε λοιπόν, θα να, τα ναι, να γίνει αφήσουμε. σαν το κοτέτσι, ναι. Θα συμπληρώσουμε λοιπόν το φράχτη, θα το φτιάξουμε καλύτερο με τάβλες. Γράφω αναλυτικά μέσα τις πληροφορίες και πόρτα. επίσης θα γίνουν και δύο ταΐστρες μέσα για τα γουρνάκια. Μια ταΐστρα και μια ποτίστρα. Εντάξει. Okay. Αυτή είναι η αποστολή. Πάμε στο έπαθλο. Πάμε, Βασίλη. Τέλεια. Έμαθα ότι έχετε και κάτι μπερκεράκια το βράδυ και όλα αυτά. Μην φανταστείς κάτι Αυτό έτσι. μη σε απασχολεί αυτό. Λέω να βάλω και λίγο επιδόρπιο εγώ, ρε παιδιά. Ξέρω, τι θα λέγατε για 2 σοκολάτες ο καθένας και κακάο για το υπόλοιπο τη σεζόν. Μια κακάο, μια σοκολάτες, μια τηλεοράση. Ποια φάρμα, άμα είναι έτσι να φύγω. Α, μπράβο, χαίρεσαι, δεν απογοητεύεσαι, λέω και εγώ τώρα. Τι γίνεται με όλα αυτά τα καλούδια και ο Κουτσαβάκης έχει πέσει. Τι κακάο, πού είμαστε, στο Παγκράτη είμαστε. Είσαι μεγάλο τρολ, τέλος σου λέω. Τέλος. Ωραία. Καλή επιτυχία, καλή εβδομάδα. Ευχαριστούμε. Βασίλη, κάμου with me για να τη βρεις. Η αποστολή αποτελείται από το σπίτι των Γουρουνιών. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο σπίτι. Ένα, ας το πούμε, ένα προαύλιο πιο σωστό, να μην έχει κρύο, να μην τα τρώει η βροχή. Μια ποτίστρα και μια ταΐστρα μαζί. Θα φτιάξουμε το φράχτη έξω να τον ομορφύνουμε. Το άλλο κομμάτι είναι ένα βαγονέτο το οποίο θα μας χρησιμεύσει στην πορεία του παιχνιδιού και της φάρμας. Το οποίο θα μεταφέρουμε νερά, ξύλα. Μπιλ, εύκολα πράγματα. Έχει δουλίτσα, εντάξει. Αλλά νομίζω ότι είναι καλά. Βατά. Ναι. Και κάποια πράγματα τα οποία εννοείται τα αφήνει και στο μυαλό του κάθε παίχτη. Δεν νιώθω ότι έχω πολύ όρεξη να κάνω τίποτα. Λειψηματική εφηβεία. Τέλεια. Ο Μπιλ μου λέει ότι δεν τη δίνεις εσύ. Του λέω, έκρινες από όλους. Μα μου λέει ότι δεν έχει τραγωνιστεί. Και? Έχει στο μυαλό του όμως το πήγε άλλος. Με τίποτα. Εδώ. Εντάξει, κολλητός μου. Ξεκάθαρος μου λέει είμαι. Λέω, και πάλι από όλους, εμένα βλέπεις. Βλέπεις εδώ, βλέπεις εκεί. Έτσι δεν γυναίκες, εννοείται. Για μένα δεν είπαν κάτι για να παίξουν. Είναι δυο τους. Δεν είναι να υπάρχει γυναίκα στο σπίτι. Φοβάσαι τώρα το μαγείρεμα ή φοβάσαι κατάλληλα ότι θα τις κάνουμε εμείς. Ξεκάθαρα νιώθω ότι θα μου έρθει η μαύρη πέτρα. Δηλαδή ο Βασίλης το νιώθω στο βλέμμα του
ότι εμέσως πλην σαφώς θέλει να μου πει μόνο εσύ και ο Αστερνός δεν έχετε μπει στον Αχυρώνα. Ο Αστερνός είναι ο κολλητός του και αδερφός του, δεν θα του τη δώσει. Άρα λοιπόν, μάλλον σε μένα. Παρ' όλα αυτά όμως, μην ξεχνάμε και τον παράγοντα παιχνίδι ασυλίας, το οποίο θα κρίνει και θα καθορίσει πάρα πολύ την εξέλιξη του παιχνιδιού. Όποιος θέλει και γουστάρει, παίρνει το σχέδιο. Εγώ οδηγίες θα τις έχω πάντα εγώ τις οδηγίες. Τα σχέδια θα τα δώσω ένα και ένα. Βάλτε τα κάτω και ξεκινήστε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, Βασίλη. Λοιπόν, το άλλο θέμα τώρα είναι με τα μπέργκερ και τη μάσα που έχουμε να ρίξουμε. Εγώ στο μυαλό μου έχω τις διάδες. Θα βάλω τη Σάσα με το Μιχάλη γιατί είναι κουμπάρι. Θέλουν να γίνει κουμπάρι. Κουμπαρούλι, έχουμε να ρίξουμε κοτσομπόκι. Θα βάλω το Μάνο με τον Κωνσταντίνο γιατί έχουν πολλά να πούνε. Κρεβάτι και ο άλλος παίρνει ο Αστερνός θα πάει με τη Φανή. Περίμενα Φανή γιατί είμαστε κοριτσάκια. Αλλά επειδή ο Βασίλης βλέπει ότι είμαστε τα κουμπαράκια και είμαστε πάρα πολύ κοντά και συζητάμε, πιστεύω ότι γι' αυτό το λόγο με έβαλε με τον Μπέλε Killer. Φαντάζομαι. Ο Αστερνός μου ανέφερε ότι η Φανή δεν θέλει να πάει με τη Σάσα. Δεν κατάλαβα το λόγο, ότι έχουν μιλήσει πολύ, έχουν πει πάρα πολλά και θέλει να μιλήσει με τον Αστερνό. Δεν άκουσα πάρα πολλά, δεν ρώτησα παραπάνω. Με έβγαλε από τη δύσκολη θέση και αυτό που άκουσα και έτσι θεώρησα σωστό να σεβαστώ τη γνώμη της Φανής και του Αστερνού ταυτόχρονα και να φτιάξω αυτή τη διάδα. Ό,τι είπα ισχύει και στους 6. Μπάνιο, καθαριότητες, όποιος ξυπνάει το πρωί. Όχι ότι καθαρίζω το σπίτι, έρχομαι σε λίγο. Όποιος θέλει να ξενυχτήσει είναι δικαίωμά του, αλλά το πρωί μισή ώρα, το πολύ μισή ώρα, θα είναι μέσα στο πόδι. Το καφέ θα τον πιει πιο μετά. Δεν θα μου πει ξύπνησα να πιω το καφεδάκι μου. Αν έχει ξυπνήσει το 20 λεπτό, θα πιει το καφέ του. Βασιλάρας, μου θύμισε λίγο τη δική μου αρχηγία και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ότι παιδιά δεν υπάρχει αρχηγός, είμαστε όλοι αρχηγοί, πάμε παρεούλα. Μ' αρέσει αυτός ο Βασίλης. Έχει γυρίσει το χαμόγελό του. Και βέβαια, για να τον βγάλω από τη δύσκολη θέση, του ζήτησε τη μαύρη πέτρα, όπως και όλοι οι υπόλοιποι μου κάνει ούτε καν. No. Δεν ξέρω πώς το κάνω στρατηγικά πια, αλλά πάω να στάω πέτρα για να μην μου τη δίνει κανένας. Στα ίδια είναι. Ακριβώς το ίδιο είναι. 2,5 και κάτι είναι. Γιατί δεν μας νοιάζει, κουρέτα οι τάβλες δηλαδή θα βάλουμε. Τι σε πειράζει. Θα βάλουμε επιπλέον δηλαδή. Ναι, έλα μέσα. Και με τις μικρές κλείνει βέβαια. Τι έχουμε πιο πολλές, μικρές ή μεγάλες. Μεγάλες. Άσε τις μικρές για να κάνουμε τις τσόντες, κατάλαβες. Αυτά δεν έχετε καρφώσει ακόμα. Όχι τώρα. Απλά για να σας πάει η γωνία, βάλτε εδώ, εκεί. Θα τα φτιάξουμε, μωρέ μαλάκα, Βασίλη. Θα τα φτιάξουμε, κάτι ξέρω να το κάνω, μωρέ μαλάκα. Πες μου ακριβώς πώς θα το φτιάξουμε, να το φτιάξουμε. Δεν θέλω ακριβώς τίποτα εγώ. Πού είναι ο Βασίλης το σχέδιο, γιατί το έχει μαζί του, να το κάνει τι. Ο Βασίλης νομίζω φοβάται να μου δώσει τα σχέδια. Νομίζω θα τα κάψω, αλλά δεν έχω τέτοιες προθέσεις πάντως. Αλλά δεν πειράζει, πλάκα έχει. Εντάξει. Ξεκινάω, καρφώνω από πίσω το τελάρο. Ναι, από μπροστά το καρφώνεις. Τι εννοώ, ναι, από εδώ θα το φτιάξω. Με έπιασε πόνος. Μην καρφώνεις. Γι' αυτό είπα ότι μπορείς να δίνεις εντολές στο Μάνο. Δώσε μου τα καμιά 16. Θες να κάτσεις. Πήγε να κάτσεις στο σπίτι. Δεν θα, απλά να μην κάνω τίποτα. Δεν θα βοηθάω μόνο. Θα μου δώσει κανένα μπρόκα και τέτοιο. Κάτσε γιατί με τα γάντια πλέον δεν με βολεύει. Απλά το μυαλό του δεν μπορεί να απακούσει και εντολές σε τέτοιο βαθμό. Δεν υπάρχουν εντολές. Με λέει φέρει το ξύλο και εγώ που του φέρνω πυριώνει. Ο Βασίλης έχει καταλάβει τον Κωνσταντίνο ότι θέλει μεταχείριση με ωραίο τρόπο και ευγενικό και μετά τελείωσε. Είναι δικός σου άνθρωπος. Έτσι λοιπόν τον έχει αφήσει ελεύθερο, του τύπου ότι ακολούθα το Μάνο και πηγαίνετε μαζί, έχει την ελευθερία σου, κάνε τα πράγματα που θέλεις. Και έτσι βάσει αυτής της λογικής ο Κωνσταντίνος είναι στρατιωτάκι και από τα καλά κιόλας. Πολύ μειωμένο. Και για μας είναι μειωμένο. Θα σου τις πάρεις αυτές. Τι, φέρτε μου όλα, θα τα μοιράζω. Να ζητήσω αλάτι και πιπέρι τώρα. Μανώ, αυτές είναι οι προμήθειες. Πώς τις βλέπεις και τι άλλο έχει. 1,5 max. 1,5. Άμα τα δεις είναι πολύ λίγα. 3.500. Ναι. Καλά. Δεν είναι πολύ λίγο. Μάλλον θα κλάψετε. Είναι υπερβολικά πολύ λίγο. Βέβαια, σκεπτόμενοι κιόλας ότι έχουμε και ένα μπέργκερ τα 2 άτομα κάθε βράδυ, οπότε θα είναι το βραδινό μας σε 4 άτομα.
Και δεν ξέρω, λέω να κάνω μαγικά, μπας και φάμε, γιατί δεν βγαίνει διαφορετικά. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. Το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Όλα καλά μέχρι που μπήκες εσύ κι από την ώρα που σε είδα έχω τρελαθεί. Δεν είναι το γούστο μου γίνεται σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είναι καλά. Να σου πω ακριβώς τι θέλω. Να φύγει λίγο Σάσα να κάτσω κάνα 2 εβδομάδες. Τα λόγια που μου είπε η Μαρία στο γράμμα για όλους μας συγκίνησε. Αν φτάναμε μαζί στο υλικό, ήξερε ότι δεν μας ενδιαφέρει ποιο θα βγει πρώτος ή δεύτερος. Μπορεί το έπαθλο να ήταν μισό-μισό. Αυτό είναι δικό μας θέμα, εννοείται. Ορίστε. Να ήταν μισό-μισό το έπαθλο. Ναι. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Ναι, εννοείται. Και απλά σε μια συζήτηση της λέω: Μαρία, είμαι τόσο σίγουρη για σένα, πιο πολύ από μένα, που αν παίρνε στα χέρια με τα 100 χιλιάρικα θα έκανε έτσι κράκ και θα τα έδινε. Και τα 100. Και τα 100. Χαίρετε τον Πονάιδα. Καλούλα, μα. Καλούλα, μα. Πείτε διάλογο τον Εδέα με πάει μέσα. Είπα το κοπέλι είναι για άλλες, δεν είναι για τις δουλειές. Ρε εσείς. Ρε 24 χρονών ρε είσαι. Εγώ 24 χρονών έτρωγα και στις πέτρες. 24 χρονών όποιο αλλά μπροστά μου το τίποτα. Τσελά βέβαια δεν είναι πως είμαι ο γέρος. 37 χρονών είμαι. Αλλά 24 χρονών. 24 χρονών ρε ίσπρωχνα εγώ ένα λαό. Δεν καταλάβαινα. Και είχε ρά του. Σεβαστός ο πόνος του. Σεβαστό αλλά συγγνώμη Κωστή αλλά δεν είσαι για τέτοιες δουλειές. Δεν είσαι. Θα το βάλεις να σταθεί. Βάλει, βέβαια. Την έπαθα. Μου κόλλησε. Τι τώρα, δεν έχω τίποτα. Δεν έχω, δεν υπάρχει. Τελείως, πάει το μπέργκερ. Πάει το μπέργκερ. Για πέταμα. Όχι ρε, αυτό. Περίμενε. Πάει, τελείωσε. Γιατί ρε Μάνο. Γιατί είμαι άτυχος ρε φίλε, τι να κάνω, δεν πήρα. Έλα, θα φας το δικό μου. Όχι ρε, με τίποτα. Γελάς ρε Τι γελάς ρε πού είναι το αστείο. Δεν είσαι μαλάκας, γίνει λίγο ευγενής. Το τέρι μου στο μπέργκερ μου φαίνεται πάρα πολύ ταιριαστό, διότι έχουμε ξανακάνει μαζί ένα έτσι λουκούλιο γεύμα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που όλοι θα φάνε από αυτό το μπέργκερ και τα άλλα παιδιά. Εννοείται εγώ θα φάω 2 παραπάνω γιατί το αξίζω, γιατί είμαι ο αρχηγός. Το απολαύσαμε και πιάσαμε την κουβέντα και συζητήσαμε για το παιχνίδι. Δεν είναι θέλω να ψηφίσω, δεν μπορώ να ψηφίσω τη Arsenal Πέτρα. Ούτε έχω κάποιον αντίθετα με κάτι κάποιον. Εσένα δεν στην έδινα ποτέ, το έχω δηλώσει. Και στο έχω πει από την πρώτη μέρα. Να θες, δεν έχεις κανένα πρόβλημα να το δώσεις σε μένα. Στο ξεκαθαρίζω εγώ τώρα, να ξέρεις, δεν έχω πρόβλημα. Όχι τι αγωνίστηκες την προηγούμενη εβδομάδα, γιατί έδωσε τον αγώνα, νομίζω ένας σε κούρασε. Άλλοι αγώνες. Εντάξει, εδώ που φτάνει το παιχνίδι μπορεί κάποιο να παίξει και 2 συνεχόμενα. Άμρα. Ναι, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να γίνει και αυτό. Το θέμα είναι πού να τη δώσω, σε σένα. Τότε τη δίνεις. 2 φορές που έχω ψηφίσει σε αρνητική είναι επειδή μία γιατί ήθελα απέναντί μου και μία γιατί ήξερα ότι δεν θα βγεις, αλλά προτιμούσα να δω εσάς να παίξετε. Σαν Βασίλης. Όπου έπαιξε Εγώ δεν θα βρω άντρα. Ωραία, μην τον άκουσα γιατί. Εγώ δεν θα βρω άντρα απέναντί μου και να την πάρω. Δεν υπάρχει κανένας να βρω άντρα. Εγώ αν ήσουν εσύ και δεν σε επηρεάζω, δεν θέλω, εγώ αν ήμουν στη θέση σου, θα την έδινα στη Φανή. Και θα έλεγα: πάρτε την μπάλα, παιδιά, εσείς που είσαστε πολλοί και διαλέξτε το δεύτερο. Και πρόσεξε, υπάρχουν και άλλα πράγματα μες στο μυαλό μου τα οποία στα επιστρέφομαι και τώρα. Άλλα πράγματα στο μυαλό μου είναι ότι τρελαίνομαι να φύγω εγώ, ας πούμε, και να μένει κάποιος μέσα που δεν προσφέρει τίποτα. Κοίτα,
και μου κάθεται όλη την ημέρα και ξαπλάρει και πίνει καφεδάρα στη γωνία και κάνουν βολτάρες και εμείς που είμαι, δίνω το παράδειγμα που κοντεύω σε 2-3 χρόνια τα 50 και δεν σταματάω από το πρωί στο βράδυ να προσφέρω. Αλλά τώρα 15 μέρες είσαι εκεί. Σε τι? Πάνω. Σε τι εννοείς? Είσαι δίπλα σε αυτό που λες. Ναι. Όχι ρε, δεν είμαι δίπλα ιδιαίτερα, ούτε καν. Δεν πειράζει. Όχι, ούτε καν. Από ό,τι κατάλαβα και οι δύο δεν θέλουν τη Μαύρη Πέτρα. Ο Μάνος δεν θέλει ακόμα, τουλάχιστον δεν θέλει ακόμα να μπει στον Αχυρώνα. Ενώ του είπα ότι είχες δηλώσει πριν την εβδομάδα ότι είσαι διαθέσιμο να μπει στον Αχυρώνα. Ο Κωνσταντίνος δεν τη θέλει ακόμα γιατί έχει δηλώσει ότι θα θέλει να πάει για τα λεφτά, αλλά για το έπαθλο. Μια το λέει έτσι, μια αλλιώς. Ξέρω ότι θέλει να πάει για το έπαθλο. Τώρα δεν μπορώ να μπω 100% στο μυαλό του. Να σου πω ακριβώς τι θέλω. Να φύγει λίγο Σάσα, να κάτσω κάνα 2 εβδομάδες. Να κουστάρω. Λίγο χωρίς τη δεν μπορώ, με γεμίζει κάτι περίεργο. Εγώ είμαι αυτός που θα πάρω την τελική απόφαση. Ναι. Τι έχει? Πλάκα τι. Έχει τόσο και τυροπιτάκια! Όταν ακούς τη Σάσα να τσιρίζει, είναι για καλό συνήθως. Έχει και έχει σοκολατοπιτάκια! Ήτανε από τις σπάνιες φορές που η τσιρίδα ήταν δικαιολογημένη, απόλυτα. Να ρωτήσω κάτι, πρέπει να αλλάξουμε τώρα. Ναι. Σε λίγο θα ξεκινήσει το πιτζάμα πάρτι. Πάμε λοιπόν θετικά και αρνητικά. Θετικό ότι θα γελάσουμε με το καραόκε, διότι οι φωνές σαν τις δικές μου δεν είναι για να ακούγονται σε μορφή τραγουδιού. Να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα. Δεν πειράζει, θα το υποστείτε. Πάμε τώρα σε αυτό που θα γελάει ο κόσμος. Ποιες πιτζάμες τώρα, εγώ δεν έχω βάλει πιτζάμες ποτέ στη ζωή μου, ούτε αυτά τα παντοφλάκια με ζωάκι ή πιτζάμες. Τώρα, δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό. Τι φοράμε, δεν το έχω φορέσει ποτέ στη ζωή. Σαν στρατιώτες θα βάζω. Σαν γέρος αισθάνομαι. Φορέσαμε τις πιτζάμες, κορόδεψα τον αστρινό που ήταν λες και είναι αντί για 37 είναι 73. Δεν με θωρείς. Εντάξει, πως είμαι ο παππούς μου, που είναι 85 χρονών. Τέλος πάντων, αφού ήθελε η υπόλοιπη παρέα, συμβάλαμε τις πιτζάμες, έκαναμε την παρέα μας, αλλά ναι. Όχι. Το σε λέω από κάτω, όχι. Δεν με τράβει. Μ' αρέσει αυτό. Ποιότητα. Άκου λόγια, άκου τα λέει, άκου λόγια. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. How long as we ride. And nothing, God, I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Πάμε! I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby, trust in me when I say, Presa todo talento. Don't leave me, baby, don't let me down, I pray. I love you, baby, now that I find your way, and let me love you, baby. Let me love you. Δεν έχω ξανακάνει ποτέ στη ζωή μου καραόκε. Ήταν από αυτά που έλεγα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν θέλω να συμμετάσχω σε όλο αυτό. You'd be like heaven to touch. I want to hold you so much. As long as love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Μάνος Πανταζής, έδωσε ρεσιτάλ. Έλα, δώσ' το! Κάποια μέρα το ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά. Θα μου πεις πως μετάνιωσες, γι' αυτό φεύγω πρώτος εγώ.
πρέπει τρόπο να βρω να υπάρξω χωρίς εσένα. Εν τέλει, δεν ξέρω, βγήκε καλό. Σου να με κλείσει. Το χάρηκα όσο τίποτα άλλο. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Κάτσε μάνο μαλάζι. Ο πιο διαβασμένος, ο πιο σωστός, ο πιο ωραίος, που με αυτόν εγώ θα ήθελα να τραγουδήσω μόνο, με κανέναν άλλον. Μέσα μου ένιωσα σαν τραγουδιστής και προσπάθησα να το βγάλω προς τα έξω αυτό. Εύχομαι να μην ταλαιπώρησα τα αυτιά αυτών που θα τα ακούσουν. Δώσε μου τώρα να πιω, πλάι σου να σκοτώθω, το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Δώσε μου τώρα με μιας, το πόνο μιας μαχαίριας, να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα για σένα. Λόγω τιμής εξέφυγα τσεχάμε. Και όπως εξάνοιξα όλους τις παίκτες που είχαμε υπομένη ΠΑΕ, λέω και όταν θα πορήσω να πω ΠΑΕ μέσα, είδα θα γεννεί όξο. Μάνα τα Ιγιανιού και κάμε. Μάνα μου μαγαζά που θα κάψουμε. Ο Αστρινός νομίζω ότι ανακάλυψε αυτό που γουστάρει. Δεν αφήνει το μικρόφωνο για κανένα λόγο. Δηλαδή, βγήκαμε κάποια στιγμή όλοι έξω και είχε μείνει μέσα μόνος του και συνέχισε να τραγουδάει. Έλα! Οπ! Γεια σου Κρήτη! Οπ! Απίστευτο. Μαζί. Όλα καλά μέχρι που μπήκες εσύ κι από την ώρα που σε είδα έχω τελώς ελαθεί. Δεν είναι το γούστο μου γίνεται σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είναι καλά. Έλα που δεν μπορώ πλέον να δισταθώ. Σ' αυτό το κούτσι φόρεμα που φοράς και το ρημό που απόψε βράδυ το γονίζουν το μάτι. Γέννημα μαθηματικής Αττικής, έχουμε περηφάνεια εδώ και εμείς και λόγω τιμής. Που να ζυγάρει ο Περιστέρη, ξέρω ζόρι τραβάς. Έσκασα. Από την άλλη εγώ εγκάλι δεν πατάω ποτέ. Γιατί είναι μέρος με γυναίκες που έχουν ύφος μπλαζέ. Με ξυπασμένα κοριτσάκι ενός πλουσίου μπαμπά. Ξέρουν μόνο χίλιους τρόπους να τους παίρνουν του λεφτά. Αν δεν σ' αρέσει το αμάξι μου μη σώσεις ποτέ. Πάρε το φουτυρό παιδό αυτή τη θυσία που θες. Παριστάνει το ότι πάμε τα λεφτά του μπαμπά. Του μπαμπά. Με μαμά και μπαμπά. Παίρνει και λεφτά. Να του αλήφεις βουτυρό στο ψωμί. Και κατά τα άλλα να ζεις μες στη μεγάλη γυρί. Έλα που δεν μπορώ πλέον να δισταθώ. Σ' αυτό το γούτσι φόρεμα που φοράς. Πραγματικά δεν ξέρω πώς τραγούδισα και το λέω είναι η πρώτη φορά που τραγουδάω. Δεν έχει ξανατύχει να βρεθώ σε καραόκε, κάτι το οποίο πραγματικά θα το εντάξω στη ζωή μου από εδώ και πέρα. Με διασκέδασε πάρα πολύ. Το μικρόφωνο είναι ένα μικρόβιο, το οποίο είναι μια καψούρα και μια δυναμία η οποία δεν μπορείς να πεις ποτέ. Ο Αστυνός το κατάλαβε στα 5 λεπτά νομίζω και δεν το έχει αφήσει ακόμα και θα τα πούμε αύριο. Άμα δεν κόψετε το ρεύμα, εκεί θα είναι. 9 μήνες η γυναίκα, 8 πόδια το χταπόδι, 7 μέρες η εβδομάδα, 6 είναι η Αργαγγέλη, 5 δάχτυλα το χέρι, 4 πόδια η Αγελάδα, 3 η Άγια Τριάδα, 2 παίρνει και τα τάμα. Τι ώρα είναι αυτό που Κάνε. Μην ξεταξιμείς τέτοια ώρα. Πιο νωρίς. Σηκώθηκα το πρωί και κάνω τσέ, λέω μερσή, αυτός είναι, δεν είναι. Θα το εσταύρωσα. Άλλο και το κοπέι, δεν μπορώ να το καταλάβω. Πάω από σιγά σιγά. Πώς θα δω, σε 2 λεπτά φεύγω. Να βάλουμε πάλι το διπλό εκεί.
Καλημέρα. Καλώς τον. Καλημέρα, Βασίλη. Έτοιμος. Πίνουμε τζουρίτσα και φύγαμε, έλα. Βασίλη, τι ώρα είναι αυτή που ξυπνάς, παιδί μου? Τι έγινε, καλημέρα. Καλημέρα. Είναι αυτό ωραία να ξυπνάς? Είμαι αρχηγός. Ήθελα να κοιμηθώ λίγο παραπάνω. Αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση ήταν τον Κωνσταντίνο. Ενώ τον είχα ακούσει, είδα τον Κωνσταντίνο να έχει ξυπνήσει, να είναι ντυμένος και να είναι ετοιμοπόλεμος. Μ' άρεσε και μπράβο του. Τώρα τι να κάνω? Θες να πάω να αρμέξεις? Τώρα. Πότε, πάμε σε μισή ώρα? Κύριο, πες με τι θέλεις. Μπορεί να είσαι ελεύθερα. Τη εβδομάδα του Εγώ θα σου πω θα κάνεις. Και εγώ θέλω να πάω να αρμέξω την τίγκα για να ξενιάσουμε να πάω να πιάσουμε ό,τι ώρα θες, ό,τι θες. τις πρόκες. Και ό,τι μπορώ θα σου λέω. Μπορώ, δεν μπορώ. Ο Βασίλης το τελευταίο διάστημα και πόσο μάλλον τώρα με την αρχηγία του, θεωρώ πως έχει βρει το κουμπί μου και μου συμπεριφέρεται με έναν τέτοιο τρόπο τον οποίο μου δίνει αρκετά το κίνητρο να δουλεύω. Μου κάνει και το χαβαλέ του. Συζητάμε σαν φιλαράκια πλέον, που δεν το περίμενα αυτό, ειδικά από την αρχή του παιχνιδιού, ότι θα εξελιχθεί σε τέτοια κατάσταση η σχέση μας. Εντάξει, δεν είμαστε και αδέρφια, άρα επικοινωνούμε αρκετά καλά, ας πούμε, και με τις δουλειές και με τα μαστοριλίκια. Οπότε είμαι ευχαριστημένος και με τη σχέση μου με τον Βασίλη. Καλημέρα. Τι γίνεται? Έχουμε ταΐσει, τώρα θα πάμε να αρμέξουμε σε λίγο. Σήκω να βοηθήσεις τη Φανή, έχεις σβήσει το φαναράκι, πιες λίγο καφέ. Να καθαρίσουμε το σπίτι και μετά. Δεν πειράζει. Εχθές πέρασα τόσο πολύ ωραία το βράδυ που τραγουδήσαμε, φάγαμε και ευθυμίσαμε που είμαι κοίτα. Άντε στο καλό. Τι. Βέβαια, αυτό θα το δει η Ελλάδα, δεν ξέρω. Όχι, τι 9 εβδομάδες, τι 10 εβδομάδες, τι 11, εντάξει. Το οποίο τα σκέφτεται. Σας αλλά θα φύγει πρόλογο μαζί. Το ξανακούσω εγώ. Κοίτα σήμερα που θα αλλάξει το νόμο. Βάζει στοίχημα. Βάζει στοίχημα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλά έκανες και κοιμήθηκες. Σου που κάνεις πράγμα, μωρέ. Μην αγχώνεσαι. Έρχομαι να σας πάρω μια αγκαλιά γιατί πέρασε υπέροχα χθες το βράδυ. Και ξέρω ότι δεν το γουστάρατε, αλλά και σε ευχαριστώ Να σου πω, πολύ. είδες αν δεν το γουστάραμε. Το γουστάραμε. Εντάξει, Εγώ με το Ρασέλα δεν το στην αρχή όμως. Σας ευχαριστώ που πάρετε τις Τίποτα. πιτζάμες σας. Εννοείται. Είχαμε ψες στο καραόκι και πώς το λένε και τα τραγούδια. Επορώθηκα και είχαμε μια κοπελιά να αλλάξω δουλειά. Μα δεν κατέχω αν έχω πελάτες. Εντάξει. Θέλω να πεθάνω. 7 αυγά. Wow. 11 αυγά. Τι λες, ρε. Ναι. Πάρε Και 5 το πήραμε το καλάθι. πρωί. Ναι, μετά. Θα ξανά. Μην τα σπάσουνε, φοβάμαι. Μην τα φάνε άμα τα έχουν κάνει πολλή ώρα, ρε. Φώμα. Πεθαίνω, υποφέρω. Και εδώ ξανά έκανε. Ναι. Τι έγινε, κοριτσιά? Όμως, τι έγινε. Άστα, αυτό τα κάνω εγώ, αυτό τα κάνω εγώ. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Είναι Αυτό πολύ το πράγμα βαριά. είναι 60 κιλά. Κάτσε λίγο να σου δείξω κάτι για να μην δεν επορίασες τσάμπα. Άσε το κάνει. Το καρότσι είναι εκεί, έτσι. Κοίτα να δεις. Κάνεις εδώ κόντρα πόδι. Πας εκεί μπροστά. Δεν με πειράζει το κοντά ή το μακριά. Είναι βαριά. Θα το σηκώσω μετά. πάλι. Ωραία, άστο, Πήγες περίμενε. Σάσα. Βάλτε και αυτά και λίγο εδώ τα έξω, κάτι τόρτες που είναι έξω. Και αν έχει το ρεξούλα τα πρόβατα, αλλά καθίστε 10 λεπτά. Ναι. 1 τέταρτο. Το βλέπω. Τι βλέπεις, μωρέ. Μόλις τελειώσουν αυτά, Τα ρίξτε πρόβατα δεν τα κάνουν άντρες. 100 σπίτια από γουρούνια κάνω προκειμένου να μην κάνω αυτό, να Άχυρο ξέρεις. ρίξτε. 100. Πάνω, τα γουρούνια έχουν χειρότερο βρώμα, να ξέρεις. Αχ, πέθανα, η μεσούλα μου, η πλάτη μου. Το καθάρισμα του στάβλου είναι σαν να κάνω στο γυμναστήριο με 60 κιλά άρσης θανάτου. Αλλά οι επαναλήψεις είναι ακανόνιστες και τα βάρη επίσης. Πέθανα. Έλα! Βασίλη, έπαγε στη μέσα. Σαν με τη Δευτέρα ανήσα πάνω.
Α, πάει, τραβάει, λίγο τραβάει, εντάξει. Κοίτα τώρα όμως, θα φύγει πιο... Η αποστολή αυτή τη στιγμή έχει τελειώσει το μισό κομμάτι. Το βαγονέτο έγινε έτοιμο, έχει δοκιμαστεί. Το σκέπαστρο για τα γουρουνάκια είναι στο 50% θα πω. Έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ με τα παιδιά. Άρα αύριο θα τελειώσουμε το φράχτη και τη σκεπή και θα ολοκληρώσουμε την αποστολή. Πάνω έτοιμος. Μέρα ασυλίας, μια μέρα την οποία χρειάζομαι πάρα πολύ την ασυλία αν θέλω να είμαι ήσυχος όλη την εβδομάδα. Λοιπόν, ή τυφλόμυγα θα έχει, σας το λέω. Ή με το σκηνή. Ή διελκυστίνδα. Ακριβώς. Αλλά και να μην πάρω την ασυλία σήμερα, νιώθω ότι ο Βασίλης τιμή Σένεκεν θα μου τη δώσει και δεν με πειράζει αν θα μου τη δώσει. Έχω εκτίμηση στο πρόσωπό του. Ξέρω ότι θα το κάνει διότι θέλει να το πάει στο γεγονός ότι εγώ και ο Αστρινός δεν έχουμε αγωνιστεί ποτέ στον Αχυρώνα. Άρα στον κόλλητο του δεν μπορεί να τη δώσει. Ας τη δώσει σε μένα, δεν πειράζει. Και μετά περιμένω με αγωνία τους αγαπημένους μας φίλους εδώ στην ομάδα που θα δώσουν την αρνητική τους ψήφο για να έχω αντίπαλο. Εγώ αύριο για επανεξέταση και μου πούνε τέλος. Δεν θα ξαναεπιστρέψω. Μην μου λες τέτοια. Και το τραγούδι σου πρέπει μάθαμε. Και το τραγούδι στον πάμε. Θέλω να είμαστε μαζί συνέχεια. Από το βράδυ ως το πρωί συνέχεια. Περιμένω να δω ποιος παίχτης θα πάρει την ασυλία. Έχω κάποια άτομα στο μυαλό μου που θέλω να δώσω τη μαύρη πέτρα. Αν τυχόν κάποιος πάρει την ασυλία και με δυσκολέψει, εννοείται ότι μετά θα σκεφτώ άλλα πράγματα και θα κρίνω εγώ πώς θα δώσω τη μαύρη πέτρα. Hello. Καλημέρα, παιδιά! Καλώς ορίσατε στον Αχυρώνα μας! Hello! Τι ωραία μέρα, Σας βλέπω, δηλαδή καιρό έχω να σας δω τόσο χαρούμενους. Σας βλέπω, λαμποκοπάτε, χαμογελάτε. Τι έγινε? Δεν τους άρεσε το πιτζάμα πάρτι καθόλου. Είδες, δεν το θέλανε. Αυτό θυμάμαι ότι θέλανε. Θέλανε Μόνο τι είναι εγώ αυτά, το ήθελα. έπαθαν αυτά, θέλανε προμήθειες, θέλανε τέτοια πράγματα. Ναι. Πώς ήταν τελικά Σάσα το έπαθε, το πιτζάμα πάρτι? Πώς τους βλέπεις σήμερα, γιατί Πολύ χθες χαρούμενος. όλοι μου είπανε πόσο τελικά είχες απόλυτο δίκιο, σε ευχαριστούμε πολύ. Για να δανειστώ την έκφραση ενός φιλόσοφου, ευδαιμονία βλέπω στην ομάδα. Πολύ ευδαιμονία. Δεν ήθελε κανένας. Ναι. Και με τον Αστρινό τσακωνόμασταν γιατί δεν άφηνε το μικρόφωνο. Ο Αστρινός δεν άφηνε το μικρόφωνο. Τραβάτε με κιασκλέου είμαι. Τι τραγούδια έλεγε ο Αστρινός? Τα πάντα, ό,τι είχε το έλεγε. Να κάνω μια ερώτηση. Πολύ τραπ έπεσε, δηλαδή Πολύ τραπ. Ναι. Ο Αστρινός. Τραπ. Μέντε φουέρτε της φάρμας. Περίμενε λίγο. Σήκω λίγο. Ο σνίκ του Αχυρώνα. Ναι, σήκω. Κάνεις πλάκα. Μαμά. Όχι, δεν. Πας το. Δεν πάνε τα γράμματα. Δεν είναι μαμά. Τσακωνόταν, ο οποίος τσακωνόταν με την τηλεόραση και τι έλεγες? Δεν προλαβαίνω, ρε, περίμενε. Πήγαινε πιο σιγά, της έλεγε. Είχε και την κίνηση, είχε και τις κινήσεις της, έτσι. Εννοείται. Τα κοπέλια μου τα βάζουν, τους αρέσει στην Κρήτη και το σε βάζουν για τα τραγούδια. Τώρα θα σε βλέπουν τα κοπέλια σου και τα λένε ο μπαμπάς τράπερ. Επίσης, ο Μάνος ήταν το αστέρι της βραδιάς. Να τον δεις να λέει. Ο Μάνος είναι ο αστέρι της Ναι. Σάκη Ρουβά. Φωναρά. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου. Δεν καταλαβαίνεις και να κάνει και έτσι κιόλας. Ναι, το ζούσε. Ας μας συγχωρέσουν οι τηλεθεατές. Κάναμε μια φιλότιμη προσπάθεια, δεν ήταν η πρώτη φορά. Όχι ψεύτη. Έλα, τώρα θες να τα ακούς. Στο Τσαβάκι έχει καλή φωνή ο Μάνος. Ήσουν πάρα πολύ καλό. Όχι, θέλω να πω την αλήθεια. Ήταν η πρώτη φορά που έπιασα ποτέ καραόκε. Δεν έχω ξανακάνει, αλλά με βοήθησε πολύ η Σάσα. Στο αυτοκίνητό μου τραγουδάω, ας πούμε. Ή γενικά τραγουδάω. Με καραόκε ποτέ. Αλλά η Σάσα με βοηθούσε λίγο, ότι με ψύχωνε πάρα πολύ και στον τόνο πώς πρέπει να μπω και πού πρέπει να το πάω μετά. Είχα γίνει άντρας εγώ για να τι ξεκίνησες, με ντο ή με λα, με τι πήγες? Δεν το ξέρω, δεν τις ξέρω τι ακριβώς ήτανε. Με τα όλα μπήκαμε. Με γυρόφρενο. Με όπισθεν. Με τετάρτη Ήτανε μπήκα. απίστευτο. Με τις μπάντες μπήκε ο Μάνος. Δηλαδή και μπήκες μέσα, δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Κάπως έτσι. Ναι. Μπλούζα δεν έβγαλε βέβαια, αλλά εντάξει. Ο Μάνος Πανταζής δεν έβγαλες μπλούζα στο... Μα έλα πες και εσύ Να τώρα. μην χαλάσουμε το πιτζάμα πάρτι γι' αυτό. Άρα περάσετε ωραία.
Ναι. Τέλεια. Να σε επαναφέρω λίγο τώρα εγώ στην πραγματικότητα. Και εκείνο πραγματικότητα είναι άλλο, όταν λέω στην πραγματικότητα εννοώ την πραγματικότητα της φάρμας. Γιατί έχετε μείνει μόνο 7. Η Μαρία αποχώρησε την προηγούμενη εβδομάδα. Η Μαρία ήταν από την πρώτη μέρα της φάρμας μέσα, μια έντονη παρουσία και σαν προσωπικότητα αλλά και στις εργασίες. Η απουσία της εργασίας φαίνεται, Βασίλη. Φαίνεται, από την πρώτη μέρα ήταν μια κοπέλα η οποία έπαιρνε την κατσαρόλα, έπαιρνε το μαχαίρι και πήγαινε μόνη της. Μπορεί να έλεγε πάω εκεί, αλλά ήξερε ότι κάτι θα κάνει και ας μην ήταν η δουλειά της. Έχει λείψει και η μαγειρική και η φωνή της και το γέλο της και η τσακωμή που έδινε. Γενικά, λείπει και στο άρμεγμα παντού. Παντού. Η Μαρία ήταν ένα πολυεργαλείο ασταμάτητο. Έφυγε λοιπόν και τη στιγμή που αποχωρούσε έβγαλε ένα παράπονο συγκεκριμένα για σένα. Ναι. Όχι για σένα, που αφορούσε εσένα. Ναι. Γιατί το παράπονο το έβγαλε για τον εαυτό της από ό,τι θυμάμαι. Είπε ότι θα ήθελε να έχει έρθει πιο κοντά με τον Βασίλη. Σε είδα και εσύ συγκινήθηκες εκείνη τη στιγμή. Ναι, χάθηκε λίγο στο... Και όλο αυτό για μένα δεν δικαιολογούσε το γεγονός ότι άφησε αρχηγό μετά. Ήταν έκπληξη. Ήταν έκπληξη. Μου είχε πει κάτι πριν τους αγώνες, στο 1-0 νομίζω. Και της λέω: μη σκέφτεσαι, κορίτσι μου, δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι το μετά. Ακόμα δεν έχεις χάσει, δεν θα χάσεις. Κάνω ό,τι θες, δικό σου είναι το θέμα αυτό, δεν με απασχολεί καν. Αυτό ήξερα εγώ. Δεν ήξερα κάτι άλλο. Τώρα για το παράπονο που έβγαλε, ούτε αυτό το ήξερα. Αλλά είχα καταλάβει ότι μέρες τώρα και πριν βγει μονομάχος, ότι κάπως με κοιτάει, ότι νιώθει ότι κάτι έχει κάνει απέναντί μου. Την έβλεπα. Ήταν το τελευταίο πράγμα που είπε πριν αποχωρήσει. Ναι, την έβλεπα. Ότι μπορούσε να πει 1000 πράγματα για τη φάρμα, για τόσους ανθρώπους, για το έξω. Αυτή επέλεξε να πει ότι το ένα πράγμα για το οποίο δεν νιώθει καλά όταν φεύγει είναι ότι δεν έχει έρθει πολύ κοντά μαζί σου. Και μετά σε αφήνει αρχηγό. Είπε ότι απλά δεν είπε αυτό ακριβώς. Είπε ότι χάθηκε στη διαδρομή της φάρμας, απομακρύνθηκε από μένα. Ναι. Με κάποιο τρόπο. Αυτό δεν είναι όμως αμφίδρομο πάντα. Μόνη της απομακρύνθηκε. Όχι, το είπε κιόλας. Όχι. Είπε ότι ο Βασίλης προσπάθησε να την πλησιάσει και εκείνη δεν το έκανε. Εγώ της έβαζα συνέχεια χέρι με την καλή έννοια. Ναι. Η Μαρία και τον πρώτο μήνα και το δεύτερο, και όποτε έβλεπα ότι ξεφεύγει σε άλλα πράγματα. Την αγαπάω πάρα πολύ και με αγαπάει, αλλά της τα έχωνα, να το πω και. Της τα έχωνα, δεν είναι. Είναι η Μαρία εδώ. Περιμένω τη Μαρία. Έλα. Μου το κάνεις δεύτερη φορά αυτό. Τώρα μου αλλάζεις τη ροή των πραγμάτων. Μπορώ να το κάνω εγώ, σε παρακαλώ. Κάτι είδες. Έλα εσύ, άνοιξε την πόρτα εσύ. Άνοιξε την πόρτα εσύ. Άνοιξε την. Απότομα. Κανένα. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Ποιος είπε ότι είναι η Μαρία εδώ? Σε μπάζει. Δεν κοίταζε πριν από εδώ. Τώρα λέει από μέσα, φέρτε τη από την άλλη πόρτα. Με έχει τρολάρει 100 φορές, δεν μπορώ, αλήθεια. Θα σε ρωτήσω κάτι. Στις πόσες τρολιές δηλαδή θα καταλάβεις ότι δεν θα έρθει άλλος? Δεν το καταλαβαίνεις ότι δεν μεγαλώνω. Έχω μείνει πόσες φορές. Και τώρα δεν χρειάστηκε καν να την τρολάρω. Τώρα μόνη της είπε. Μόνη μου. Βλέπω τη Μαρία. Δηλαδή εσύ τι είδες? Πες μου τι είδες. Σε βλέπω Ναι. που είσαι από εκεί πέρα, κοιτάς λίγο έξω, λέω είναι και βροχή. Ξεκινάς τώρα το κολπάκι το γνωστό, αλλά όχι ποιον θέλετε να έρθει, αλλά πάω στη Μαρία. Και λέω τώρα, όπα, η Μαρία είναι εδώ. Λες δεν είναι από εκείνη την πόρτα, τώρα με τρολάρεις έτσι άσχημα. Σάσα, για κάποιο λόγο και εμείς το πιστεύουμε ότι θα έρθει κάποιος. Σήμερα. Ναι. Και είναι η Μαρία. Είμαστε σίγουροι δηλαδή λίγο το βλέμμα σου, λίγο κάτι τέτοιο φανερό. Το γέλιο, κοίτα. Αλλά μπορεί να έρθει από την άλλη πόρτα. Να πάω από εκεί, τι. Με έχετε καταλάβει. Κάτσε γιατί μπορεί να τον φέρω πιο μετά. Θέλεις να γυρίσει η Μαρία? Εννοείται. Όλοι θέλουμε να γυρίσουμε. Είμαι η μοναδική η οποία το έχω πει ξεκάθαρα. Αν γυρνούσε τώρα κάποιος από τους παλιούς, από όλους που μπορούν να γυρίσουν, η Αγγελική δεν μπορεί να γυρίσει. Ναι, έτσι, το ξέρω. που μπορούν να γυρίσουν. Ποιος θα θέλεις να γυρίσει? Από όλους τους παλιούς, έναν άνθρωπο. Έναν ή δύο? Έναν. Η Μαρία ξεκάθαρα. Πρέπει να πάει στον τελικό, το αξίζει. Και ο Γρηγόρης, αυτοί οι δύο είναι στο μυαλό μου. Κουτσαβάκι, εσύ άμα γυρνούσε ένα άτομο? Θα ήθελα Γαρδέλη. Ή και Δήμο, ας πούμε. Ναι, και Δήμο, το ξωτικούλι. Βασίλη. Μαρία, ξεκάθαρα. Αστρινέ. Όλους τους ήθελα, αλλά επειδή τώρα έχουμε έρθει στη φάση αυτή, θα ήθελα τη Μαρία. Και είναι και το πιο δίκαιο να έρθει η Μαρία. Μάνο. Τη νίκη. Τη νίκη. Η νίκη, είχατε έρθει κοντά. Ναι. Καλό κορίτσι. Πολύ καλό και αθλητικό πολύ. Θα μπορούσε δηλαδή εύκολα να. Πελεκίλερ. Μίλα ρέσπι. Και εγώ τη Μαρία
που έφυγε και τελευταία και το Γρηγόρη θα έλεγα, έναν από αυτούς δύο. Και είναι και το πιο σωστό για μας εδώ πέρα που έχουμε φτάσει δηλαδή. Εσύ γιατί είπες Μέρη και γέλασες τώρα? Γιατί δεν την γνώρισε ποτέ. Εσύ το είπες, εσένα βρήκα. Ξέρω γιατί. Μην είναι η Μέρη μια αρέσει τώρα εδώ. Μα καταρχήν δεν την έχει γνωρίσει ο Πέλε. Σας τρελάνε όλοι. Δεν την έχει γνωρίσει γι' αυτό. Φανή, εσύ, το Γιαννούλη. Το Γιαννούλη μου, βέβαια. Το Γιαννούλη θα θέλεις εσύ. Εγώ δεν θα ήθελα κάποιον που έφυγε τώρα στα κοντά. Θα ήθελα ένα λίγο παλιά. Τη Μαρία θέλετε την περισσότερη, Ναι. Τότε γιατί την ψηφίσατε, ρε παιδιά? Γιατί ήμασταν σίγουροι ότι Δηλαδή, θα κερδίσει το κερδίσει. κουτσαβάκι. Όλοι θέλετε τη Μαρία, σχεδόν όλοι θέλετε τη Μαρία, αλλά τη Μαρία ψηφίσατε όλοι. 4 ψήφους πήρε. Βασίλη, περίεργα τα πράγματα. Βέβαια. Πάντως, αρχηγός μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Εσύ ήσουν ο δεύτερος αρχηγός της Φάρμας, το θυμάμαι. Πρώτα ήταν Αθανασία, μετά εσύ, και από τότε δεν πήρες την αρχηγία, την ξαναπαίρνεις τώρα. Τι σημαίνει για σένα αυτό? Σημαίνει ότι είναι πρώτη φορά που βγαίνω από άνθρωπο που αποχωρεί, γιατί και η πρώτη αρχηγία ήταν από ψηφοφορία στο τραπέζι. Σωστό. Ήθελα να το νιώσω και αυτή την αρχηγία, να με αφήσει κάποιος με γράμμα. Τα λόγια που μου είπε η Μαρία στο γράμμα για όλους μας συγκίνησε. Είπα κάτι στο τραπέζι ότι εάν, που το ήξερε και η ίδια, αλλά δεν είχαμε ολοκληρώσει όλη αυτή τη συζήτηση, ότι αν φτάναμε μαζί στο υλικό, ήξερε ότι δεν μας ενδιαφέρει ποιο θα βγει πρώτος ή δεύτερος. Μπορεί το έπαθλο να ήταν μισό-μισό. Αυτό είναι δικό μας θέμα, εννοείται. Ορίστε. Τι, να ήταν μισό-μισό το έπαθλο? Με ποιο τρόπο να ήταν μισό? Το συνεννοηθείτε εννοείς και να... Όχι να συνεννοηθούμε. Όποιος βγει πρώτος με την αξία του. Αν ήταν δεύτερος κάποιος από τους δύο, αυτό θα το κανονίζαμε στην πορεία. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Ναι, εννοείται. Αυτό θέλει συζήτηση. Βάλτε το. Επειδή θέλει συζήτηση το πήρα αυτό. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Είπες λοιπόν ότι με τη Μαρία είχατε συζητήσει. Δεν είχαμε συζητήσει εντελώς. Μπορεί να μην το γνώριζε καν ή δεν το θυμότανε. Δεν είχε τελειώσει. Εσύ ήταν η δική σου σκέψη. Ναι, αυτή είναι η δική μου σκέψη. Ότι αν φτάνατε οι δυο σας στον τελικό. Είναι κάτι το οποίο περίμενε να ακούσει από μένα πάρα πολύ καιρό τώρα και το άφηνα μέχρι να δω τη Μαρία που γνώρισα. Δεν το περίμενε αυτό που θα ακούσει. Αυτό που θα της έλεγα. Περίμενε μια συζήτηση από μένα. Της έχεις πει ότι θέλω κάτι να συζητήσουμε? Όπως και τώρα που αποχώρησε, μου λέει πες μου. Και της λέω δεν είναι η ώρα. Απλά να ξέρεις ότι αφού αποχωρήσεις αυτή τη στιγμή, εγώ έξω ξέρω τι πρέπει να κάνω προς εσένα. Δεν έχει καταλάβει ακόμα. Αν με ακούσει, αυτό το εννοώ. Έλα να τα πούμε τώρα ανοιχτά. Τι θα κάνεις? Είχα στο μυαλό μου τώρα, ότι. Η Μαρία έφυγε. Δεν πήγε στον τελικό. Πες ότι πας εσύ και κερδίζεις. Όχι, αν ήμασταν και δύο. Αν ήσασταν και δύο. Αυτό είναι στο μυαλό μου. Τώρα όμως υπάρχει και άλλη προοπτική ότι αν εγώ είμαι ο πρώτος και έχω το έπαθλο, εννοείται η Μαρία από μένα δεν θα μείνει έτσι. Όχι για την αρχηγία που μου έδωσε. Από την πρώτη μέρα το έχω βάλει στο μυαλό μου αυτό το κορίτσι, ότι επειδή έχω μάθει για τη ζωή της έξω, από την ίδια και έχω καταλάβει σε τι. Δύσκολες συνθήκες. Μένει, τι έχει τραβήξει και τι τραβάει καθημερινά. Το καθημερινό είναι το θέμα. Δεν είναι ότι αν έχουμε κάποια στην άκρη και προχωράμε. Εγώ νομίζω ότι θα κάνω κάτι πάρα πολύ καλό στη Μαρία. Μακάρι να ξαναμπεί στο παιχνίδι, δεν ξέρω αν υπάρχει τέτοια βοήθεια να ξαναμπεί, αλλά εννοείται όμως και τώρα, ακόμα στο μυαλό μου έχω, αν τυχόν βγω νικητής, μακάρι. Θες κάτι με κάποιο τρόπο να βοηθήσεις, το κατάλαβα. Ναι, και το έχει καταλάβει αυτό. Υπάρχει κάποιος άλλος εδώ που έχει κάνει αντίστοιχες σκέψεις? Σάσα. Εγώ έχω πει στη Μαρία ότι... Όχι μόνο για τη Μαρία, γενικότερα. Μπορεί εσύ να έχεις πει με τον Κουτσαβάκη. Όχι. Απλά σε μια συζήτηση της λέω: Μαρία, είμαι τόσο σίγουρη για σένα, πιο πολύ από μένα, που αν μου φέρνε στα χέρια μου τα 100 χιλιάρικα θα έκανε έτσι κράκ και θα στάβει. Και τα 100. Και τα 100. Δεν ήρθα για τα 100, αλλά αν έρθουν, δεν θα τα κρατήσω για μένα. Θα το δώσω στα εγκαταλειμμένα παιδάκια και στη μονή που θέλω να φτιαχτεί στο μοναστήρι στην Κύπρο για τον Άγιο Εφραίμ. Είναι το δικό μου το τάμα αυτό. Δεν θα κρατούσα τίποτα έτσι κι αλλιώς. Αλλά επειδή και η Μαρία είναι ένα παιδί που τα χρειάζεται πραγματικά, όπως και ο Βασίλης, γιατί πολλοί με ρωτήσαν ότι δεν σου φάνηκε. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Δεν το λέω ούτε με κακιά έννοια, ούτε τίποτα. Δεν σε πείραξε. Είναι ανοιχτή η συζήτηση, παιδιά. Δεν έχει καλή και κακή έννοια. Όχι. Ο καθένας, η ψυχούλα του ξέρει πώς θέλει να διαχειριστεί το έπαθος έπρεπε να το κερδίσει. Ναι, εντάξει. Και γυρνάει και. Και είναι και δικαίωμά του. Τη Μαρία τη γνώρισε εδώ μέσα. Ωραία, όταν μου γράφει ότι σε ευχαριστώ που ήρθες στη ζωή μου, εδώ μέσα έχουν γίνει σχέσεις οικογενειακές πια. Που με άλλους είσαι λίγο περισσότερο, με τους άλλους λίγο λιγότερο και με άλλους καθόλου. Η Μαρία είναι τα άτομα λοιπόν που θα είναι πολλοί. Το κατάλαβα. Το κατάλαβα και όπως είπα και προηγουμένως, η ψυχούλα σας μόνο ξέρει πώς θέλετε να διαχειριστείτε όλες αυτές τις καταστάσεις. Οι οποίες σήμερα που συζητάμε είναι στη σφαίρα του υποθετικού βέβαια, έτσι. Γιατί αυτή τη στιγμή
Μπορεί να είστε μόνο 7, μπορεί να βλέπετε τον τερματισμό, αλλά στον τελικό δεν έχουμε φτάσει. Και το ποιοι θα είναι εκεί δεν το ξέρει κανένας. Μπορούμε να κάνουμε μόνο προβλέψεις, οι οποίες περνάνε μέσα από τις διαδικασίες της φάρμας όμως. Γι' αυτό και κάθε ασυλία έχει βαρύτητα, έχει σημασία. Όπως και σήμερα. Ασυλία λοιπόν για αυτή την εβδομάδα. Βασίλης αρχηγός, που σημαίνει ότι δεν κινδυνεύεις και μάλιστα είσαι αυτός που θα επιλέξει τον πρώτο μονομάχο. Μιχάλη μου, δεν μπορείς να αγωνιστείς σήμερα. Για να σε προστατεύσουμε θα σε κρατήσουμε off και περιμένουμε σχετάσεις που ελπίζουμε να είναι όλα καλά. Τώρα, Βασίλη, έλα μαζί μου για να κάνουμε τις ομάδες. Λοιπόν, πριν κάνουμε τις ομάδες, να δούμε και πάλι το αγώνισμα. Είναι το γνωστό αγώνισμα της Τυφλόμυγας, όπου οι δύο ομάδες προσπαθούν να μεταφέρουν τα γράμματα από τη μία πλευρά στο αχυρώνα στην άλλη και να συμπληρώσουν δύο λέξεις. Η πρώτη ομάδα που θα τα καταφέρει θα πάρει και την νίκη για να περάσει στη δεύτερη φάση, που είναι το quiz της φάρμας. Επειδή είναι ομαδικό το αγώνισμα και όχι ατομικό, κάθε φορά θα παίζει διαφορετικός παίκτης από την κάθε ομάδα, γιατί θα είναι 2 ή 3 άτομα στην κάθε ομάδα. Να πω τα εξής. Ο Μιχάλης μπορεί να μην διαγωνίζεται, να εξαιρείται, αλλά μπορεί να βοηθάει την ομάδα. Μπορεί να καθοδηγεί. Μπορεί να τον επιλέξει μια ομάδα για καθοδηγητή. Επίσης, και ο Βασίλης μπορεί να μην παίζει για αρχηγός, αλλά και αυτός μπορεί να είναι καθοδηγητής, αν κάποια ομάδα το θέλει. Θα το αποφασίσουν οι δύο ομαδάρχες. Παίζουν τον πρώτο ομαδάρχη. Η Σάσα. Σάσα. Ήμουν σίγουρη. Τον ξέρω. Ομαδάρχησα. Σαν κατασκήνωση είμαστε εδώ πέρα. Ναι. Ήσουν ποτέ σε κατασκήνωση? Ναι, κάθε χρόνο. Ήσουν ομαδάρχησα τότε? Πάντα. Ήσουν ομαδάρχησα πάντα. Δεν περίμενα τίποτα λιγότερο. Πρωταγωνίστρια από μωρό παιδί. Και έπαιρνα πάντα τα αγοράκια, ήταν πιο καλά. Δεύτερος ομαδάρχης. Δεν θα πάω σε γυναίκα. Ναι. Κουτσαβάκης. Κουτσαβάκης δεύτερος ομαδάρχης. Γιατί Κουτσαβάκη? Γιατί ξυρίστηκε. Είναι ένας πολύ ωραίος λόγος. Πάμε να κάνουμε τις δύο ομάδες. Ποιος θα διαλέξει πρώτος? Θα διαλέξει η Σάσα. Σάσα μου. Το Βασίλη. Ο Βασίλης μισό λεπτό. Για καθοδηγητή. Ο Βασίλη δεν μπορεί να τον επιλέξεις, θα κάνεις την ομάδα σου Ναι. και μετά όταν την ολοκληρώσεις μπορείς να πεις θα μας καθοδηγεί ο Βασίλης. Αχα. Το προνόμιο. Εντάξει, μπιλάκο. Μην αγχωζέσαι τον πάνω. Δικός μου είσαι. Λοιπόν, Τώρα πάμε στις ομάδες. Μάνο. Ο Μάνος στην ομάδα της Σάσας. Κουτσαβάκη. Φανή. Τη Φανή. Σάσα μου, εσύ παίρνεις τον Αστρινό. Αστρινέ στην ομάδα της Σάσας. Αστρινέ, είσαι μαζί με Μάνο και Σάσα. Γελά. Κρήτη μου. Οι δύο ομάδες λοιπόν είναι η Σάσα, ο Μάνος και ο Αστρινός και απέναντι έχουν τον Κουτσαβάκη με τη Φανή. Εσείς οι δύο ομάδες είστε αυτές που διαγωνίζεστε στο παιχνίδι. Τώρα, Σάσα μου, ποιος θέλεις να σε καθοδηγεί? Ο Βασίλης. Κουτσαβάκη, ποιος θέλεις να σας καθοδηγεί? Ο Βασίλης που έχει πιο δυνατή φωνή. Άρα θέλετε και οι δύο ομάδες το Βασίλη. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο τώρα για να είναι δίκαιο αυτό εδώ. Να δω τι έχω γύρω μου. Να δω τι έχω γύρω μου για να κάνω ένα παιχνίδι στα γρήγορα. Εμείς είμαστε λιγότεροι. Δεν πειράζει, θα κερδίσουμε. Κούτς, δεν θέλω τέτοιους πεσημισμούς. Παρακαλώ, ένα πουγγί, πέτα το, Τάσο μου, πέτα το. Τι είπες τώρα, ρε Λοιπόν, φίλε. Διάλεξε έναν παίκτη από την ομάδα σου. Μάνος. Μάνο. Εσύ? Εμένα. Ωραία. Τι, εμένα. Μάλλον θα παίξουμε μπάσκετ. Μπάσκετ θα παίξουμε, ρε φίλε. Μάνο. Όποιος το βάλει πρώτος κερδίζει τον Βασίλη. Ναι, αν το βάλετε την ίδια σειρά, πάμε για δεύτερη σειρά. Rotation πρέπει να κάνουν οι παίχτες. Ξεκινάω. Ναι. Μέσα ο Μάνος. Πετσόκομα. Γρήγορος. Έλα, ετοιμάσου. Ο Βασίλης πάει στην ομάδα της Σάσας. Έλα, μάνα, γρήγορα. και ζόρικος. Μου το παίζει και ζόρικος. Έλα, κάτσε. Που σημαίνει ότι ο Μιχάλης θα καθοδηγεί την ομάδα του Κουτσαβάκη. Αυτές είναι οι δύο ομάδες. Πάρτε θέση. Ο Βασίλης πάει στην ομάδα της Σάσας. Έλα, μάνα, γρήγορα. και ζόρικος. Μου το παίζει και ζόρικος. Έλα, κάτσε. Που σημαίνει ότι ο Μιχάλης θα καθοδηγεί την ομάδα του Κουτσαβάκη. Αυτές είναι οι δύο ομάδες. Πάρτε θέση. Οι δύο ομάδες είναι έτοιμες να ξεκινήσουν. Από τη μία πλευρά είναι ο Κουτσαβάκης και η Φανή, τους καθοδηγεί ο Μιχάλης. Από την άλλη πλευρά είναι η Σάσα με τον Μάνο και τον Αστρινό, τους καθοδηγεί ο Βασίλης. Κουτσαβάκη και Αστρινέ, είστε οι πρώτοι παίκτες. Ξεκινάτε με το δικό μου σήμα. Έτοιμοι, πάμε. Πάμε, Αστρινέ, προχωρά ευθεία, μπροστά. Ευθεία, εμπόδιο πίδατο.
πιο γρήγορα. Εμπόδιο πήδα. Ξεκίνησαν λοιπόν ο Αστρινός και ο Κουτσαβάκης. Ο Αστρινός περνάει πάνω από ένα μεγάλο εμπόδιο. Το ίδιο κάνει και ο Κουτσαβάκης αυτή τη στιγμή. Κι άλλο βήμα, διπλή μπάλα. Προχώρα, προχώρα. Ο Αστρινός πάει λίγο πιο γρήγορα. Ο Κουτσαβάκης πάει λίγο πιο προσεκτικά. Κουτσαβάκη δεξιά πλάγια σαν τον Κάβουρα. Πιάσω τον πίνακα μπροστά σου. Πιο μπροστά, ευθεία το χέρι. Ο Αστρινός φτάνει τον πίνακα. Ο Κουτσαβάκης πλησιάζει. Μισό δεξιά, όπα. Μισό βήμα δεξιά. Ο Αστρινός ψάχνει τη σωστή θέση για το γράμμα που κρατάει. Το ίδιο κάνει και ο Κουτσαβάκης. Έλα, εντάξει. Ο Κουτσαβάκης βάζει το γράμμα, ο Αστρινός ψάχνει να βρει τη θέση για το δικό του γράμμα. Συνέχισε όπως είσαι, ευθεία. Εμπόδιο. Από πάνω. Εμπόδιο. Ο Κουτσαβάκης περνάει και πάλι από πάνω. Ο Αστρινός προσπαθεί να τοποθετήσει το πρώτο του γράμμα. Το κάνει τώρα και επιστρέφει. Έλα! Άκουσέ με. Έλα ευθεία. Πήδα την μπάλα μπροστά σου. Πήδα, δεν πειράζει με τα χέρια. Προχώρα κι άλλο. Οι παίκτες μέχρι τώρα δεν έχουν θυμηθεί το monkey style της Αθανασίας, η οποία πήγαινε σχεδόν με πόδια και χέρια ταυτόχρονα. Πήγαινε πάρα πολύ γρήγορα. Ήταν πολύ καλή σε αυτό το αγώνισμα. Αριστερό χέρι, τέντωσέ το. Βρες το Μάνο. Τέντωσέ το. Εδώ. Έλα από εδώ σε μένα. Πάμε. Γύρνα το κορμί σου δεξιά. Λίγο. Δεξιά. Ευθεία. Εμπόδιο. Από Ωραία. πάνω. Περίμενε, Μάνο. Στοπ. Σηκώρθιος. Έλα. Πήγαινε ευθεία. Ευθεία. Κι άλλο λίγο. Μπράβο. Δεξιά σαν τον Κάβουρα. Σε αυτά τα εμπόδια η Φανή πηγαίνει πιο αργά, πιο προσεκτικά. Ο Μάνος έχει καλύψει μεγάλο κομμάτι της απόστασης. Η Φανή πιάνει τον πίνακα. Όπα. Κάνε 2 βήματα. Μπροστά σου. Ο Μάνος προσπαθεί να φτάσει στον πίνακα. Πάει αυτό, ας πούμε. Η Φανή βάζει το δικό της γράμμα και ο Μάνος ψάχνει το δικό του. Λίγο αριστερά, λίγο. Εκεί όπως είσαι, ευθεία. Εμπόδιο έχεις, παίρνει από πάνω. Κατάλαβε το γράμμα, Μάνο. Κατάλαβε το γράμμα. Ευθεία. Στοπ, εμπόδιο, παίρνει από πάνω. Μικρά είναι. Είναι μικρά. Μπράβο, άλλο ένα βήμα. Εμπόδιο. Πάμε, Μάνο! Ο Μάνος προσπαθεί να βάλει ένα γράμμα αυτή τη στιγμή. Έλα, Μάνο! Ένα γράμμα έχει βάλει η ομάδα του, 2 γράμματα έχουν βάλει από την άλλη πλευρά η ομάδα του Κουτσαβάκη. Όχι από εκεί. Όχι από εκεί. Μπράβο. Γύρνα το κορμί σου λίγο δεξιά. Εκεί, ευθεία. Τρέλανε μας τώρα. Ευθεία είναι ο πίνακας. Μπράβο. Ο Κουτσαβάκης έρχεται με το 3ο γράμμα της ομάδας. Έλατε. Ο Κουτσαβάκης πολύ γρήγορα θα βρει το γράμμα του. Στοπ, εμπόδιο μόνο. Μπράβο. Σε 3 βήματα είναι το διπλό. 1. Πολύ σωστός ο Κουτσαβάκης. Ο Μάνος έχει μπερδευτεί λιγάκι με το γράμμα που κρατάει. Έλα, Μάνο! Προσπαθώ. Ο Μάνος έχει κολλήσει με το δικό του γράμμα. Λίγο δεξιά πήγαινε, είναι το διπλό εμπόδιο. Μπράβο, παίρνω από πάνω. Και η ομάδα της Σάσας με Αστρινό και Μάνο έχουν μείνει αρκετά πίσω. Τώρα η Φανή έρχεται ξανά με ένα ακόμα γράμμα. Λίγο δεξιά πήγαινε, έφτασε στο τέρμα και αριστερά σου είναι ο πίνακας. Αριστερά, μπράβο Φανή, μπράβο. Παραλίγο να χτυπήσει η Φανή. Για να δούμε λοιπόν πόσο εύκολο θα μπει αυτό το 4ο γράμμα. Μάνο, σε τι δυσκολεύεσαι? Δεν ξέρω ρε φίλε, κρατάω το φι αυτό και δεν μπορώ να βρω το φι τώρα, θα τρελαθώ. Ήμαρτον. Όλο ευθεία. Έλα, πήδα το εμπόδιο. Έτσι. Έλα ευθεία σε μένα. Κι άλλο, πήδα. Η Φανή ψάχνει το δικό της γράμμα. Δες ποιο γράμμα έχεις στο χέρι σου. Το Ιώτα έχω. Εντάξει. Το έβαλα μάλλον. Το βάλες. Το έβαλα σε ένα κενό. Εκεί που η ομάδα του Κουτσαβάκη ήταν πολύ μπροστά, η Φανή καθυστέρησε να βρει τη θέση για το Ιώτα, το έβαλε με αμφιβολίες βέβαια, χωρίς να είναι σίγουρη αν ήταν η σωστή θέση. Η Σάσα τώρα έρχεται για πρώτη φορά, με το 3ο γράμμα της ομάδας της. Εκεί, πήγαινε ευθεία. Διπλό, πήδα το. Περνάει πάνω από τα άχυρα και η Σάσα. Πρόσεχε, περίμενε. Κάνε αριστερά το σώμα σου. Εκεί που είσαι, προχώρα ευθεία. Είναι πιο εύκολο για τους παίκτες με τα κλειστά μάτια να περάσουν πάνω από το εμπόδιο το οποίο ακουμπάνε, γιατί ξέρουν τι έχουν μπροστά τους, παρά να μπουν σε νέες περιπέτειες πηγαίνοντας σε άλλες διαδρομές που δεν ξέρουν που θα τους οδηγήσουν. Για να δούμε λοιπόν πόσο εύκολα θα βρει τη θέση του γράμματος που κρατάει η Σάσα. Όντως τώρα. Η Σάσα σε μια σχετικά τυχερή στιγμή ήταν έτοιμη να φύγει από εκείνο το σημείο του πίνακα και όπως φυλάφιζε τον πίνακα με το δεξί χέρι, κόλλησε το γράμμα μόνο του. Διπλό εμπόδιο, σήκω το πόδι σου. Είναι διπλό. Μπράβο, λίγο δεξιά, έφτασε στον πίνακα. Αριστερά είναι ο πίνακας. Έτσι, πήδα το εμπόδιο αυτό. Έτσι, άπλωσε το χέρι σου δεξιά.
Κουτσαβάκης που έχει βάλει το γράμμα του, αλλά ψάχνει τα υπόλοιπα γράμματα στον πίνακα για να διαβάσει τη λέξη. Πανέξυπνη στρατηγική από τον Κουτσαβάκη που ξόδεψε λίγα δευτερόλεπτα, αλλά μπορεί να έχει διαβάσει με τα χέρια του τις λέξεις του πίνακα και να είναι πολύ πιο γρήγορος στις επόμενες διαδρομές. Στοπ! Κάνε λίγο αριστερά το κορμί σου. Ένα βήμα μπροστά, εμπόδιο. Ο Αστρινός τώρα έρχεται με ένα γράμμα. Άπλωσε δεξιχέρι, βρες τον πίνακα, προχώρε ευθεία. Αυτό. Είναι το τέταρτο γράμμα. Έλα, το τέταρτο γράμμα κάτω. Δεξιά, δεξιά, ευθεία τώρα, ευθεία, εμπόδιο. Κι άλλο εμπόδιο, έτσι, μπράβο. Ευθεία, ευθεία, εμπόδιο μονό. Βάζει ο Αστρινός το δικό του γράμμα και επιστρέφει. 4 γράμματα για την ομάδα της Σάσας, 5 για την ομάδα του Κουτσαβάκη. Έλα ευθεία, ευθεία, διπλή μπάλα. Αριστερά ο πίνακας, μπράβο. Φάνη κρατάει ένα σχετικά εύκολο γράμμα για να δω πόσο εύκολα θα το βρει. Κάνε λίγο δεξιά το κορμί σου, άπλωσε το χέρι σου, Μάνο. Βάζει το γράμμα η Φανή και επιστρέφει. Και έρχεται ο Μάνος τώρα. Πήγαινε ευθεία, πήγαινε ευθεία. Διπλό εμπόδιο, πήδατο. Ευθεία εμπόδιο, διπλό είναι εκεί. Κάνε αριστερά. Κι άλλο βήμα, πλάγιο. Πλάγιο βήμα αριστερά. Κι άλλο ένα βήμα. Άλλο ένα βήμα. Πήδατο εμπόδιο, πίνακας. Για να δούμε πόσο γρήγορα θα βάλει ο Μάνος αυτή τη φορά το γράμμα. Ευθεία, μονό εμπόδιο σε ένα βήμα. Μπράβο. Προχώρα το ευθεία, πρόσεχε, μπράβο, ευθεία, ευθεία, μονό εμπόδιο. Το κορμί σου αριστερά, όχι, εκεί ευθεία, ευθεία. Και φτάνει ο Κουτσαβάκης με ακόμα ένα γράμμα. Για να δούμε πόσο γρήγορα θα το βάλει αυτή τη φορά. Το βάζει ο Μάνος στο δικό του γράμμα και περιμένουμε τώρα τον Κουτσαβάκη. Είναι το γράμμα που δυσκόλεψε τον Μάνο πάρα πολλή ώρα. Πολύ γρήγορος ο Κουτσαβάκης. Και δείτε, διαβάζει και πάλι τις λέξεις με τα χέρια του. Έχει το δικαίωμα να το κάνει. Στοπ. Εκεί που είσαι. Διπλό εμπόδιο, πήδα. Έλα μπροστά ευθεία. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή ο Κουτσαβάκης και ίσως και η συμπαίκτριά του, αν της το έχει μεταφέρει, ξέρουν πού μπαίνει το κάθε γράμμα. Όπως είσαι ευθεία. Έλα, είναι το διπλό εμπόδιο σε ένα βήμα. Μπράβο, από πάνω. Πήδα από πάνω, διπλή είναι. Ευθεία, προχώρα. Στοπ, κάνε λίγο αριστερά το κορμί σου. Ένα πλάγιο βήμα. Κι άλλο. Μπράβο, προχώρα ευθεία. Πάνε στο τελευταίο γράμμα κάτω δεξιά. Εντάξει. Άπλωσε δεξί χέρι, δεξιά τον πίνακα. Κι άλλο μπροστά. Δεξιά, μπράβο. Συνέχισε έτσι όπως πας. Λίγο εκεί. Εμπόδιο, μπράβο. Μονό είναι από εκεί. Και η Σάσα βάζει ακόμα ένα γράμμα. Έλα ευθεία, Σάσα. Εμπόδιο, πήδατο. Έλα ευθεία, όλο ευθεία. Για να δούμε πόσο γρήγορα θα πάει τώρα η Φανή σε σωστή θέση. Είσαι πίσω στον πίνακα. Αριστερά σου είναι ο πίνακας. Μπράβο, εκεί. Οκ. Μπράβο. Λίγο να πέσει πάνω στον πίνακα η Φανή. Ξέρεις αυτό που μπαίνει. Ναι. Προχώρα. Στοπ λίγο. Κάνε λίγο δεξιά το κορμί σου. Εκεί. Όλο ευθεία, διπλό εμπόδιο. Το βρήκα. Το βρήκες. Ναι. Μπράβο, όπως είσαι τώρα. 4 γράμματα ακόμα για την νίκη. 6 γράμματα θέλουν η ομάδα της Σάσας. Όπως είσαι σαν κάβουρας αριστερά. Σαν κάβουρας αριστερά. Όχι δεξιά, από εκεί. Πάμε. Όπως είσαι ευθεία, τίποτα. Μπράβο. Τίποτα το ακουμπάς, δεν είναι τίποτα. Όλο ευθεία είναι ο Κούτσα. Ακουμπάει τον Κούτς και ξεκινάει ο Κουτσαβάκης. Πάμε Άστρη. Ψάξ' το. Έλα, Αστρινάκο. Διαγώνια δεξιά. Μπράβο, ευθεία, διπλό εμπόδιο. Να το. Και μπράβο, δεξιά. Το τελευταίο έχεις μπροστά σου. Ευθεία αριστερά είναι ο πίνακας. Ο Κουτσαβάκης και πάλι απευθείας θα φτάσει στον πίνακα, θα τοποθετήσει το γράμμα. Ευθεία, μονό εμπόδιο. Μπράβο. Όπα, πρόσεχε, σιγά, διπλό εμπόδιο, μπράβο Κώστα. Άντε, Αστρινάκο. Έρχεται η Φανή, ο Αστρινός προσπαθεί να βάλει ένα γράμμα αυτή τη στιγμή. Ένα γράμμα τον παιδεύει λιγάκι παραπάνω. Παράλληλα δεξιά, πίσω βήματα, όχι. Μπράβο, κι άλλο. Όχι, είσαι στον πίνακα, Φανή, από πίσω. Ouch. Το φάγα το πόδι. Φανή βάζει το δικό της γράμμα και ο Αστρινός το δικό του γράμμα και επιστρέφει. Άλλο ένα εμπόδιο μονό, μπράβο. Γίνα δεξιά το κορμί σου, ευθεία τώρα. Άκουσέ με τώρα, έλα ευθεία συνέχεια, εμπόδιο, πήδα, όλο ευθεία. Ο Κουτσαβάκης έρχεται με το πρώτο τελευταίο γράμμα της ομάδας του. Εμπόδιο διπλό, Κωστά. Μπράβο.
Δύσκολα θα χάσουν ο Κουτσαβάκης και η Φανή. Έλα κι άλλο. Πήδα το εμπόδιο μονό. Κάνε λίγο δεξιά. Τι έγινε εδώ. Και πάλι απευθείας ο Κουτσαβάκης πάει στη σωστή θέση. Προχώρα, εμπόδιο. Πήδα από πάνω. Ένα ακόμα γράμμα θέλουν η Φανή και ο Κουτσαβάκης. Η Φανή το κρατάει και περιμένει τον Κουτσαβάκη να γυρίσει για να τον φέρουν. Ο Μάνος αυτή τη στιγμή έχει τεμένα ακόμα γράμμα. Ο Μάνος που καθυστέρησε πολύ προηγουμένως με το φι. Παίρνει ακόμα ένα γράμμα τώρα. Τελευταίο δεξιά, κάτω, έτσι, ξέρεις. Ναι. Μπράβο, έφυγε στέλα από εδώ δεξιά. Ευθεία τώρα, όπως είσαι ευθεία. Έρχεται η Φανή. Ο Μάνος είναι στον πίνακα και ψηλαφίζει με τα χέρια του. Έλα, Μάνο! Βάζει το γράμμα και επιστρέφει ο Μάνος. Φανή μπερδεύεται λιγάκι. Ο Μάνος πέφτει. Σήκω όπως είσαι, έλα ευθεία. Κι άλλο δεξιά, όχι μην περπατάς. Ακίνητη, απλά και μπράβο, ευθεία. Έλα γρήγορα, άλλο ένα μονό εμπόδιο, άλλο ένα μονό. Διαγώνια δεξιά. Κι άλλο, εκεί, ευθεία, εμπόδιο. Έρχεται η Φανή. Και δείτε τη Σάσα με στυλ Νταρντανιάν, με το όμικρο μπροστά. Προχώρα, στοπ. Σαν ξυφομαχή. Στοπ! Νικητές ο Κουτσαβάκης και η Φανή. Νικητές λοιπόν η ομάδα του Κουτσαβάκη. Έχουν μείνει και σημάδια εδώ από τα γυαλιά που βάλαμε. Κουτσαβάκη, πολύ έξυπνη η τακτική. Παραδέχομαι. Προσπαθούσα να είχα το μυαλό μου συγκεντρωμένο και στα εμπόδια. Έβαλες το πρώτο γράμμα και στην αρχή δεν κατάλαβα. Μετά άρχισε να ψηλαφίζει τον υπόλοιπο πίνακα. Για λέω τι κάνει. Για να πάω να λέω την Φανή, ποιο έτοιμο. γράμμα να πάρει και πού να το βάλει. Ας πούμε, ένιωθα. Αλλά κατάλαβες, ας πούμε, μετά είδες ένα κενό ταφ. Ναι, έχω βάλει π.χ. το φι. Μετά κάνω μια έτσι. Βλέπω, κάνει μια γραμμή έτσι. Λέω το γιώτα είναι. Ή το όμικρον. Ναι, και μου λέγε πάρ' το όμικρον και βάλ το κάτω στο τρίτο γράμμα. Μπράβο, παιδιά. Πολύ έξυπνη τακτική, γι' αυτό και φύγατε πολύ μπροστά. Σάσα μου, γρήγορα πήγαινες στη διαδρομή. Δεν ξέρω, εγώ βλέπω πολλά μονά και εγώ. Συγγνώμη κιόλας. Πες το. Πηδούσα πολλά διπλά, δεν ξέρω τι γινόταν. Σάσα. Η αλήθεια είναι ότι από όλα τα εμπόδια πήγαινες από πάνω. Τι γίνεται, ναι. Βλέπω πολλά μονά και εγώ συνέχισα διπλό έπεφτα. Είχες αυτό το στυλάκι στο τέλος, πήγαινες έτσι λίγο Νταρντανιάν, έκανες αυτό το στυλάκι. Με βολεύει, ναι. Στην αρχή ήμουν λίγο γιατί αγχωνόμουν. Δεν θυμήθηκε κανένα σας την απόλυτη πρωταθλήτρια του αγωνίσματος στην Αθανασία, η οποία πήγαινε έτσι. Πηγαίνατε καμαρωτή. Εγώ και ο Μάνος φαντάζομαι αν πηγαίναμε έτσι, είχαμε μείνει εκεί. Βολεύει η Αθανασία. Γιατί δεν μας βολεύει εμένα και το Μάνο, ούτε την Φανή. Εγώ, είναι πιο χαμηλή η Αθανασία, το έχει εύκολα από το να πηδάει από πάνω τα εμπόδια. Ο Πελεκύλος σκέφτομαι να κάνει έτσι και να το πάει όλο έτσι, μετά έτσι θα μείνει, έτσι θα βγει κιόλας. Πόσοι κάνουν τις χρειάζεται ενώ φαίνεται τόσο απλό. Λοιπόν, νικητές η ομάδα του Κουτσαβάκη, δηλαδή ο Κουτσαβάκης και η Φανή, τα λέμε σε λίγο στο quiz της Φάρμας. Στην παρούσα φάση που έγινα αρχηγός για τον αγώνα της Ασυλίας, ήταν η πρώτη φορά, θεωρώ, που δεν υπήρχε κάποια στρατηγική του τύπου κάτσε να βάλουμε αυτόν για να πάρει εκείνον και να μην ξεμείνει ο άλλος στο τέλος για να μην πάρει ασυλία και αυτά. Δεν ένιωσα κάτι τέτοιο, οπότε μ' άρεσε που ήταν αρκετά δίκαιη στο μυαλό του Βασίλη, του αρχηγού, ας πούμε, θεωρώ, η επιλογή των αρχηγών. Ήρθε η στιγμή για το quiz της Φάρμας! Τέλεια! Με τον αγαπητό Κουτσαβάκη και την αγαπητή Φανή, η οποία λέει Στούπα Open 2022. Είναι το τουρνουά που διοργανώνω τένις στη Στούπα το καλοκαίρι. Να έρθει, Σάκη, να παίξουμε. Άμα ήξερα και τένις θα ήταν καλύτερα. Δεν χρειάζεται, Σάκη. Πίνουμε κιόλας. Εντάξει, τότε θα έρθω. Ράστας Θερέτης. Και κάτι άλλο που είναι πολύ μακριά να διαβάσω. Μπαρμπαγιάννης Κυρβασίλης, Παντελής, Μπαρμπανίκος, Δήμος. Ο Δήμος ο γνωστός. Όχι. Γνωστός είναι και αυτός. Ο Δήμος από τα Τρίκαλα. Δεν λες το Δήμο που ήταν εδώ μέσα. Όχι. Άλλο. Είναι κάποια άτομα από το καφενείο της γειτονιάς μου. Από το καφενείο της γειτονιάς. Να ο Μπαρμπαγιάννης μου τον έχει Μεγάλης πει. ηλικίας, μεγάλοι άνθρωποι. Πάει πρέφαγόνα του. Που έμαθα κοντά τους πολλά πράγματα. Τι έμαθες? Πόκα. Ζάρια. Σωστά. Είδες τι πολλά πράγματα μπορεί να μάθεις από τους μεγάλους ανθρώπους. Σημαντικά πράγματα για τη ζωή, για να προχωρήσουμε. Το ρε ματζόρε, λοιπόν. Έμαθα πολλά είστε πράγματα. έτοιμοι! Ναι, δεν με αντιγράφει. Για να δούμε ποιος θα κερδίσει την Ασυλία, η Φανή ή ο Κουτσαβάκης ή η Φανή. Φανή μου, πρόλαβες να το ανοίξεις το βιβλίο?
Λίγο, τις τελευταίες μέρες όχι πολύ, αλλά έχω έμπνευση σήμερα και θα είμαι πολύ καλή και θα κερδίσω. Εγώ έχω έμπνευση. Έκλεψε την ατάκα του Κουτσαβάκη. Κουτσαβάκη έχει έμπνευση, Φανή. Την είπα πρώτη την ατάκα Κουτσαβάκη. Εσύ έχεις έμπνευση. Ναι, γιατί όχι, μια χαρά. Θέλεις την ασυλία. Μια χαρά με πάει. Ναι, θέλω την ασυλία. Δεν θέλεις, έχω πάρει ποτέ έτσι σαν τίτλο να πω ότι κάτι πήρα. Δεν έχεις πάρει ποτέ ασυλία. Όχι. Ούτε εσύ, Φανή. Ούτε εγώ. Για να δούμε. Σύμφωνα με το βιβλίο της Φάρμας, τι έτρωγε η θεά Αφροδίτη για να διατηρήσει την ομορφιά της. Α. Σταφύλια. Β. Ρεβίθια. Γ. Παντζάρια. Σταφύλια, ρεβίθια ή παντζάρια. Τι έτρωγε η Αφροδίτη για να διατηρήσει την ομορφιά της. Παρακαλώ, απόλυτη ησυχία στον πάγκο. Είσαι έτοιμος, Κουτσαβάκη? Είσαι έτοιμος, Κουτσαβάκη. Για να δούμε. Σταφύλια λέει ο Κουτσαβάκης, σταφύλια λέει και η Φανή. Γιατί λες σταφύλια, Φανή? Γιατί είναι αντιοξυδοτικά και θεά είναι. Αυτή θα το ξέρε. Και ξέρει από... Είναι αυτή θα το Της αρέσει και το κρασί και γι' αυτό δεν είναι. Εσύ, Σάσα, Τι εγώ? λες ότι το βρήκανε? Ναι. Εσύ τι τρως, ρε παιδί μου, και είσαι έτσι τόσο όμορφη? Παντζάρια. Παντζάρια, Σταφύλι είναι η ειδική διατροφή που την κάνουμε για 5 μέρες που πρέπει να τρως μόνο σταφύλι, τίποτα άλλο. Αλλά τα παντζάρια σε έχουν κάνει έτσι. Κουκλάκι. Εγώ, Λοιπόν, Σάκη, δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά τρώω όπως εχθές το βράδυ. Η σωστή απάντηση είναι... Εδώ δεν τη βλέπετε την ομορφιά. Παντζάρια τρώει το κορίτσι. Γάμα! Το γάμα είναι η σωστή απάντηση. Δεν πειράζει, μας κρατάει το παιδί. Το ήξερα. Δεν παίζω εγώ όμως. Εγώ θα το Βασίλη, έπαιζα. το ήξερες? Εγώ τώρα θα είχα κερδίσει την ασυλία, να ξέρεις. Και εσύ μες στο παντζάρι, θεά Αφροδίτη. Όταν βάζουμε σκορδαλιά μόνο. Δεν βήθηκε και παντζάρια τρώμε κάθε μέρα εδώ πέρα. Δεν έχω δει κάποιον να έχει ομορφύνει τόσο ιδιαίτερα. Πάμε παρακάτω. Συγγνώμη. Λοιπόν, σύμφωνα με το βιβλίο της Φάρμας, ποιο φυτό ήταν απαγορευμένο να καλλιεργείται στα μοναστήρια κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα, γιατί το θεωρούσαν πολύ ισχυρό αφροδισιακό. Εγώ γνωρίζω. Δηλαδή το τρως αυτό και δεν επιτρέπεται. Α. Η ρόκα, Β. Τα λάπατα ή Γ. Η βαλεριάνα. Απαγορεύεται να καλλιεργείται για ποιο λόγο? Γιατί ήτανε... Γιατί σου έρχεται το κέφι. Δεν ξέρω κι εσείς άμα το φάτε εδώ μέσα δηλαδή, μη τον είδατε. Είσαι έτοιμος, Κουτσαβάκη? Να δούμε τις απαντήσεις σας. Κουτσαβάκη, γιατί λες το Β, τα λάπατα? Ήμουν ανάμεσα στο Β και στο Γ. Σε κάποια στιγμή το έσβησα, πήγα να κάνω Γ. Άρα λέω ας βάλω το Β, γιατί τα άλλα δύο τα γνωρίζω και δεν πιστεύω να είναι τόσο... Έχω φάει και δεν. Ναι, δεν έχω νιώσει κάτι, ας πούμε. Λέω ας βάλω το Β που δεν το γνωρίζω. Εσύ τι λες, Φανή? Εγώ λέω καταρχήν ότι μάλλον ο Κουτσαβάκης με αντιγράφει. Όχι, όχι. Το έχω διαβάσει στο βιβλίο της Φάρμας αυτό και δεν το θυμάμαι. Ποιο ήταν από τα τρία. Με τίποτα. Το έχεις διαβάσει, αλλά δεν το θυμάσαι. Κύριε. Σάσα. Αλφα, ρόκα. Επειδή το έχεις διαβάσει, επειδή το Όχι, ξέρεις? το έχω διαβάσει. Και την προηγούμενη και αυτήν την ξέρω. Δεν μιλάς Τα από έχω προσωπική διαβάσει. εμπειρία, δεν το ξέρεις? Όχι. Το ξέρεις. Να ξέρεις, δεν τρώω μαρούλι Είναι και τίποτα. το ξέρεις. Μόνο ρόκα τρώω από αυτά. Α, μόνο ρόκα. Έτσι Δεν είναι. Έλα ρε Σάσα. Δεν Έτσι είναι αυτό που εξήγησε. νομίζω. Μαρούλι και αυτά δεν με τρώω το κιλό. ποτέ. Ναι. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μόνο ρόκα και σπανάκι. Η σωστή απάντηση είναι όντως το Α, η ρόκα. Σύμφωνα με το βιβλίο της Φάρμας, ναι, σε ποια από τις παρακάτω χώρες της Ευρώπης θα μπορούσαμε να συναντήσουμε στο φυσικό του περιβάλλον ένα τσακάλι? Ναι. Τσακάλι. Στη Δανία, στην Ιρλανδία ή την Ουγγαρία? Να δούμε τις απαντήσεις σας. Β, Γ. Επιτέλους κάτι διαφορετικό. Την πήρε. Τι λες, Βασίλη? Δεν άκουστηκε ωραία. Πρέπει... Το Β πήρανε. Ιρλανδία, Το Β, Εγώ τα Έχετε Α. πάει Ιρλανδία, έχετε δει τσακαλιά? Πιστεύω ότι είναι η Ιρλανδία, έτσι θυμάμαι. Έχεις πάει? Όχι. Το έχω διαβάσει. Α, το έχεις διαβάσει? Ναι. Α, Ο εντάξει. Βασίλης το έχει διαβάσει. Εγώ δεν το έχω διαβάσει. Φάνη μου. Εγώ έβαλα το Γ, γιατί η Ουγγαρία μου έκανε είναι δίπλα στη Ρουμανία, λίγο Καρπάθια, λίγο Δράκουλας, λίγο αού. Το σκηνικό με... Το τσακάλι με τον Δράκουλα με που πήγε κατά βρέθηκε. εκεί. Τι σκεπτικό είναι αυτό, τι Είναι άλλη συνήθεια σύνθεση, αντίδραση. φίλε.
Αλήθεια αυτό σκέφτηκα. Το Πώς έκανα σκέφτονται έτσι οι εικόνα. Ολυμπιονίκες, όλοι έτσι. Δηλαδή, από το Δράκουλα ξεκίνησε, τον συνέδεσε με το τσακάλι και πήγε κάτω στα Καρπάτια. Στην Ουγγαρία όλοι. δίπλα. Λοιπόν, η σωστή απάντηση είναι όντως το γάμα. Ρε Κουτσαβάκη, πώς σε πετσόκοψε έτσι, Φάνη. Η χρυσή. Ρε Σικούτ. Κοίτα να την πάρει. Και όχι τίποτα άλλο. Ο Βασίλης το είχε διαβάσει. Φανή, έλα. Είναι η ζακέτα, ρε. Μόλις τη φοράμε και ρίχνεις ασυλία. Όποιος φοράει έχει ασυλία. Φανή μου. Παρακαλώ. Κέρδισες την πρώτη σου ασυλία, χάρη στο Δράκουλα, στον κόμι Δράκουλα και τα τσακάλια. Ξέρεις τι σημαίνει τώρα που κέρδισες ασυλία? Τι σημαίνει? Θα έχεις περάσει ήδη στους 6 τελευταίους παίκτες. Γιατί ένας θα φύγει. Ακόμα δεν ήρθες, υπάρχει ένα τελικό. Δεν το πιστεύω να ξέρεις αυτό. Αν είναι δυνατόν. Μου φαίνεται αστείο. Αχ, τι ωραία. Χαίρεσαι που πήρες ασυλία? Χαίρομαι γιατί έχει πλάκα τη στιγμή που παίρνεις την ασυλία. Σίγουρα ξέρω ότι θέλεις να κερδίζεις. Εντάξει. Ναι. Εννοείται αυτό. Αλήθεια Άρα είναι. καταλαβαίνω ότι χαίρεσαι που κέρδισες ένα παιχνίδι, όποιο και αν είναι αυτό. Αλήθεια. Δεν σε έχω για να χάνεις. Παρ' όλα αυτά. Με το φίλο μου τον Κωνσταντίνο, το γλυκό μου αγόρι. Παρ' όλα αυτά, το ότι έχεις την ασυλία τώρα για τις επόμενες μέρες και θα είσαι έτσι χαλαρή και ανακουφισμένη. Ναι, γιατί το φοβόμουν λίγο το Λέτζο, να μην με παλουκώσει. Αλλά εντάξει. Του είχες δώσει και την πέτρα, είναι η αλήθεια. Του την είχα δώσει. Τι Πιστεύεις ψέματα, ότι- γιατί πιστεύεις ότι το ξεχνάει. Πιστεύεις ότι Αποκλείεται. θα μπορούσε να την ανταποδώσει αν δεν έχεις ασυλία? Πιστεύω ότι θα μπορούσα να την ανταποδώσει, όχι γιατί του έδωσα ποτέ την πέτρα. Όχι σαν δεν εκδίκηση. τον αφορά, Ναι. όχι. Θα μπορούσε γιατί είναι πολύ φίλοι του οι άλλοι, εγώ είμαι πιο καινούρια από αυτή την άποψη, κατάλαβες. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι πολύ καλό αγόρι και δεν είναι εκδικητικό. Σε καμία των περιπτώσεων. Βασίλη, έχει ασυλία πλέον η Φανή. Ήταν στα σχέδιά σου. Ναι, ναι. Άρα σου αλλάξαμε τα σχέδια. Τώρα θα πρέπει να κοιτάξεις τα αριστερά σου και να βρεις κάποιον άλλον. Ωραία. Θα μάθουμε στη συνέχεια ποιος θα είναι ο πρώτος μονομάχος. Για την ώρα η Φανή κέρδισε ασυλία. Μπράβο, Φανή μου. Το χρυσό μετάλλιο της ασυλίας σε σένα. Μπορείς να επιστρέψεις στην ομάδα σου και μαζί θα τα πούμε στη συνέχεια. Η Φανή κέρδισε την ασυλία. Ήταν ένα άτομο το οποίο το είχα στο μυαλό μου για τη Μαύρη Πέτρα, για να τη ζώσω τη Μαύρη Πέτρα. Εννοείται ότι αυτό με δυσκολεύει πιο πολύ για να πάρω την απόφαση. Το δεύτερο το ήξερα, αλλά δεν το απάντησα σωστό. Για να πάρεις ασυλία, ρε. Αλλά το τρίτο δεν το ήξερα. Τώρα είναι αργά, την πήρες. Δεν θέλω να σου πω, ρε παιδί μου, όμως. Κέρδισα ασυλία σήμερα, πρώτη φορά. Τι ωραία που είναι να κερδίζεις, γενικά. Τι ωραία που είναι να κερδίζεις. Εσύ την είχες περισσότερο ανάγκη αυτή τη εβδομάδα, να ξέρεις. Διότι από ό,τι έχω αντιληφθεί από την ομάδα μου, αυτή τη εβδομάδα δεν σκοπεύουν να με βγάλουν μονομάχο. Τα γουρνάκια ήδη πήγαν, έκατσαν εκεί κάτω. Το σκευαστράκι τους. Ναι, δέστα. Τα γουρνάκια τα καλά, πήγαν ήδη, κάτσανε. Τα γουρνάκια πήγαν, κάτσαν ήδη. Αλλά τώρα μπορεί να ξανακινδυνεύω, αλλά λίγο, όχι πολύ πιστεύω. Δεν έχω μόνο μία μαύρη πέτρα. Σήμερα μαζί μου έχω και ένα μαύρο. Τι είπες τώρα? Ειρήνη, μ' αγαπάς? Αγάπη μου, κι εγώ σ' αγαπώ. Γεια σου, μπαμπά. Θα αγαπάω πολύ. Πού έχεις πάει? Σας αγαπώ, ρε κοπελιά. Κάνω 180 μοίρες τροφή και βγάζω τη μαύρη πέτρα. Βασίλη, έχεις αποφασίσει ποιος θα είναι ο πρώτος μονομάχος? Ναι, έχω πάρει την απόφαση. Αυτή η προσωπικότητά σου εμένα μου αρέσει. Δουλεύει, κάνει. Αυτός ο άνθρωπος για μένα είναι ένας 24χρονος μάγκας, έτσι που έχει a***ια. Είναι ο μοναδικός που με έχει φέρει στο αμήν. Εσύ θα είναι, αφού θα είναι αφήσει το παιχνίδι. Κουτσαβάκης. Δεν το έχεις καταλάβει. Τι λες, ρε. Αλήθεια. Ναι, τον βαραίνεις πάρα πολύ. Τον βαραίνω, Δεν απογοητεύομαι μόνο από ανθρώπους οι οποίους τους σέβομαι και τους εκτιμώ. Απλά θέλω να ξέρετε, όλα τα χρόνια έχω μάθει να αγωνίζομαι μέσα στα γήπεδα και όχι μόνο, και έξω. Τι εννοείς ακριβώς? Δεν μπορώ να αγωνιστώ. Μου είναι πολύ δύσκολο. Σάσα μου ήσουν πάντα τόσο ευσυγκίνητη και έξω από την Πάρμα. Και δεν θες να με δεις αλλιώς, γιατί άμα δεν κλαίω αρπάζω γωνία. Εδώ Σάσα, μέσα στη φάρμα δεν μπορείς να σε καταλάβεις. Εγώ θα σου πω κάτι να το ξέρεις γενικά.
Είμαι πολύ παντελονάτη και αν έχω κάτι να στο πω, θα το λέω έτσι. Δεν είναι κακό να έχουμε μια πονηράδα για να μπορούμε να επιβιώσουμε κάπου, έτσι. Αλλά όταν είναι τόσο έντονο, εμένα αρχίζει μου προκαλεί μια τοξικότητα.